καλησπέρα σε όλους όσους παρακολουθούν. Βλέπω μπήκατε λίγο όλοι μαζί μαζεμένοι. Δεν μπορεί να συμμετέχει. Δεν ξέρω γιατί δεν μπορεί να συμμετέχει. Θα σε προσκαλέσω εγώ, μήπως και βοηθήσει κατά αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, γεια σας. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε όλοι στο πρώτο Nookversations. Χάι από μένα. Γεια σου, Νίκη, μου τα κατάφερες, επιτέλους. Λοιπόν, ό,τι ξεκινούσα. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε στο πρώτο Nookversations. Είναι έτσι μια δράση την οποία αποφασίσαμε να κάνουμε γιατί ξεκινάει το καλοκαίρι και επειδή το καλοκαίρι γενικότερα υπάρχει μια παύση, πώς να το πω, creation, content, δεν ξέρω πώς ακριβώς να το θέσω, επειδή πολλά σταματάνε το καλοκαίρι, εμείς είμαστε εδώ, εμείς συνεχίζουμε. Οπότε είπαμε γιατί όχι, να ξεκινήσουμε κανονικά, θέλαμε τις Κυριακές να κάνουμε τα live. Αλλά σήμερα κάπως εκτάκτος και λόγω του ότι 15 του μηνός είναι και η μέρα του πατέρα και θέλουμε να είμαστε με τις οικογένειές μας και αντίστοιχα και την έκδοση του Asian Folklore αύριο, την πρώτη επίσημη κυκλοφορία, είπαμε για σήμερα τουλάχιστον να το κάνουμε Σάββατο. Έχουμε μαζί μας και τον Νίκο, τον Χαλτοχερίδη. Τι κάνεις, αγάπη μου? Καλά είμαι εσύ. Καλά, εδώ, καφεδάκι. Και εγώ εδώ, καφεδάκι, just imagine. Ξεκάθαρα καφεδάκι, γιατί δεν κοιτάμε. Δεν είναι πάρα πολύ ζεστή στην Αθήνα, δεν ξέρω εκεί πάνω πώς είστε. Και εδώ υπάρχει το ίδιο πράγμα. Ωραία. Δεν θα πω ότι χαίρομαι, γιατί δεν χαίρομαι για κανέναν από τους δύο. Οπότε έχουμε μαζί μας και τον Νίκο που έχει γράψει μέσα στο Asian Folklore. Είναι μία από τις ιστορίες του μέσα. Θα μιλήσουμε και γι' αυτό όσο νούπο. Έτσι λίγο για αρχή, καλησπέρα και σε σένα. Λοιπόν, έτσι λίγο για αρχή ήθελα να πούμε λίγα πράγματα. Κατά βάση, ήθελα λίγο να δούμε, ρε παιδί μου, όπως συζητάμε και στα stories μας πολλές φορές, πράγματα για τα που θέλουμε να έρθουν, επειδή γενικότερα ο εκδοτικός θέλει να φέρει πάρα πολλά πράγματα και έρχονται και πάρα πολλά όμορφα πράγματα. Είπαμε ότι το live είναι ένας πιο άμεσος ακόμα τρόπος, πιο άμεσος και από τα stories, επειδή γενικότερα είμαστε όλοι εδώ στη Reddit που θέλουμε να έχουμε όλοι μια προσωποποιημένη επαφή. Δεν το είπα σωστά, αλλά δεν πειράζει. Συγχωρέστε με. Είπαμε ότι τα live είναι μια πολύ καλή ιδέα για αυτό το κομμάτι. Οπότε, Νίκο, έχω μια πάρα πολύ σημαντική ερώτηση για σένα. Για πες μου. Είσαι γενικότερα πάρα πολύ ενεργός στα social media, προωθούμε το βιβλίο γενικότερα, πάντα και παντού. Πώς νιώθεις που τώρα θα προωθήσεις και ένα βιβλίο που έχεις γράψει και εσύ μέσα? Εγώ συμμετέχω σε άλλα δύο συλλογικά έργα κι αυτά. Ένα με τις εκδόσεις Διάννα, από εκεί πάλι είναι ασιάτικος μύθος, είναι με το Kitsune. Και στο δεύτερο ήταν ο Πανελληνίος Διαγωνισμός με εκδόσεις Bookstagram και Αίρεσης, στο οποίο είχαμε στείλει πάρα πολλά άτομα και διάλεξαν περίπου τους μισούς. Και είμαι μέσα σε αυτούς. Αυτό είναι λίγο πιο πάλι σε fantasy και είναι με άγγελους και δαίμονες. Και αυτό είναι το τρίτο. Σε είχα πει ότι ήθελα να το κάνω πολύ μεγάλο αυτό το βιβλίο. Ήθελα να το προεκτείνω γιατί κάπου το άφησα με κάποια κενά αναπάντητα σε αυτό το διήγημα. Όποιοι το διαβάσουν μπορεί να με βρίζουν λίγο γιατί δεν το απάντησα ποτέ. Δεν πειράζει, θα σε συγχωρέσουμε. Και είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί πιστεύω ότι θα δούμε πάρα πολύ Ασία. Εγώ μου αρέσει πάρα πολύ η Ιαπωνία λόγω ότι βλέπω animation πάρα πολύ μικρός. Και γενικά είμαι αυτό το vibe, το πιο Japanese. Μίλα μου γι' αυτό, πραγματικά. Λοιπόν, έτσι ένα sneak peek. Ξέρω ότι δεν έχει έρθει ακόμα το θέμα σου, όμως... Ταράμ! Το έχω εδώ. Αυτό λοιπόν, παιδιά, κυκλοφορεί αύριο. Είναι η πρώτη επίσημη μέρα κυκλοφορίας. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι το πρώτο bunch έφυγε σχεδόν όλο από τις προπαραγγελίες, σχεδόν εξαντλήθηκε. Σας αγαπάω πάρα πολύ γι' αυτό. Και τους συγγραφείς και όσους πήραν μέρος στην προπαραγγελία και αγοράσαν το βιβλίο πριν και αναμένουν τα δέματα τους να έρθουν. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι έρχονται όλο και καλύτερα project. Όχι καλύτερα, λάθος λέξη. Όλο και περισσότερα project και όλο και περισσότερα θέματα γενικότερα να αναλύσουμε. Αυτό είναι μόνο η αρχή. Παιδιά, αυτό είναι μόνο αρχή. Εντάξει, τέταρτο βιβλίο, τέταρτη συλλογή είναι αυτή, αλλά δεν έχει σημασία.
Θα φέρουμε και άλλες θεματικές από μυθολογία. Θα φέρουμε ενδεχομένως ξανά Ασία, θα δείξει, δεν ξέρω, δεν κάνω υποσχέσεις. Αλλά είμαι πολύ ενθουσιασμένη για το συγκεκριμένο, γιατί και εγώ από μικρή βλέπω άνιμε. Εντάξει, τα πιο στερεοτυπικά ρε παιδάκι μου που παίζανε στην τηλεόραση. Θυμάμαι τότε Alter. Τέλος πάντων. Το πρώτο άνιμε που έχουμε δει όλοι μας είναι η Sailor Moon. Και μετά όλα τα υπόλοιπα. Δεν υπήρχαν άλλα. Ήταν η Sailor Moon. Να σου πω κάτι. Τέτοια τα Pokemon. Εγώ δεν έβλεπα Sailor Moon. Okay. Ντροπή μου, το ξέρω. Εγώ έβλεπα το άλλο με την Οργόνα, στο πίτσι πίτσι πίτσι. Ναι, αλλά αυτό είναι πολύ μετά τη Sailor Moon. Αυτό είναι μεταγενέστερη γενιά. Δηλαδή, τα παιδιά του 80 με 90 βλέπαμε τη σειρά αυτά που παίζανε στο Star, στο Alter και σε αυτά. Οπότε το πρώτο ήταν η Sailor Moon μαζί με τα Pokemon, που ήταν την ίδια χρονική περίοδο. Και μετά ήρθαν όλα τα άλλα, δηλαδή και το One Piece ήρθε πολύ μετά το 2003, νομίζω, είχε έρθει στην Ελλάδα. Ήρθε όντως αρκετά μετά. Εγώ φαντάσου ξεκίνησα με Yu-Gi-Oh! Και Pokemon προφανώς, με τα δύο. Τώρα είμαστε στη φάση που με τον σύντροφό μου κάνουμε rewatch στα Pokemon από την πρώτη σεζόν, παρακαλώ πολύ. Γιατί τέτοιοι είμαστε. Θέλω ένα Πίκατσου μέσα στο σπίτι μου. Το Mew θα ήθελα εγώ. Το Mew. Είναι και αυτό γλυκούλι, αλλά δεν μπορώ. Το Πίκατσου θέλω να το πιάσω, να του λήξω. Είναι πολύ γλυκούλι. Αλλά ναι, είμαι γενικότερα πολύ ενθουσιασμένη για το συλλογικό μας το φετινό. Γιατί έχουμε πάρα πολύ όμορφες ιστορίες. Έχουμε πιάσει πολλά μέρη της Ασίας. Όχι μόνο τα στερεοτυπικά, ρε παιδί μου, τύπου. Όχι στερεοτυπικά. Το πιο μεγάλο μπάμα, ρε παιδί μου, το κάνει η Ιαπωνία. Ωραία. Japanese κατά βάση, δράκους και τέτοια. Περίμενα να έχουμε πολύ περισσότερους δράκους, η αλήθεια είναι, και μου αρέσει που έχω δει πολλά περισσότερα πράγματα. Έχω δει ιστορίες για πνεύματα, έχω δει ιστορίες που φεύγουν λίγο από το κομμάτι Ιαπωνία, πάνε πιο προς τα κάτω, πιο Μεσοποταμία. Μου άρεσε πάρα πολύ που είχαμε τόσες διαφορετικές πτυχές και διαφορετικές θεματικές και δεν πήγαμε όλοι μόνο εκεί. Πιστεύω επειδή έχει πάρα πολύ πληθώρα όλη η Ασία με μυθολογία, θρησκείες, έχει πάρα πολλές θρησκείες. Άμα ψάξεις Ασία θα σου βγάλει τα πάντα. Εγώ το πλάσμα που διάλεξα είναι από animation εμπνευσμένο. Ήθελα να κάνω κάτι το οποίο δεν έχει ξαναγραφεί νομίζω στην Ελλάδα τουλάχιστον, σαν πλάσμα φαντασίας. Είναι κομμάτα. Νομίζω πρώτη φορά το είχαμε συναντήσει σε animation, άμα έβλεπες στο Blue Exorcist, που είχε τη γάτα με τις δύο ουρές. Έχω και το πρώτο βιβλίο, το πρώτο μάγκα. Ναι, ο Κούρο, η γάτα, είναι αυτό το πλάσμα. Και η αναφορά μου είναι από εκεί, μετά έψαξα πληροφορίες στο διαδίκτυο, ώστε να δω ότι όντως υπάρχουν αυτά και δημιούργησα ένα μύθο δικό μου μέσα από αυτό. Βέβαια πάλι κινείται στο ρομάνταση. Είναι μια ιστορία αγάπης, το οποίο την έχω πλάσει να έχει πολύ φαντασία. Βέβαια θα ήθελα να είναι άλλες 50.000 λέξεις, αλλά δεν έχει. Άμα δεν ήταν άλλες 50.000 λέξεις, να το κάνουμε βιβλίο κανονικό στη συλλογή, λίγο δύσκολο. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ η ιστορία σου, αλήθεια. Και προσπάθησα να το κάνω κινηματογραφικό με αυτά που έχω δει, γιατί δεν έχω πάει, και με αυτά που με έχουν πει αυτοί που έχουν πάει. Δηλαδή το κινηματογραφικό με τις κερασιές, το οποίο είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ in. Τώρα στο Instagram, δηλαδή η Ιαπωνία είναι στους top προορισμούς που μπορεί να δει κάποιος. Και αυτό με τις κερασιές που γίνεται κάθε άνοιξη, ήθελα να το μεταφέρω στο βιβλίο και ελπίζω να το μετέφερα πολύ ρομαντικά και έτσι όλα ροζ. Θα σου πω έτσι, ως αναγνώστρια τώρα θα σου πω ξεκάθαρα ότι πραγματικά με πήγε εκεί. Σε έπαιρνε και σε πήγαινε από το χεράκι, έτσι ένιωθα πως περπάταγα ανάμεσα σε έναν δρόμο με κερασιές, ξέρεις, αυτό με τα ροζ, τα μπουμπουκάκια τους μετά. Ήτανε τέλειο. Εν τω μεταξύ, η ξαδέρφη μου μένει στην Ιαπωνία. Οπότε το feed της είναι γεμάτο stories με τέτοιου τύπου εικόνες. Οπότε λέω τέλειο. Οκ, τύπου μπορείς να το έχεις δίπλα-δίπλα και είναι φαντασμαγορικό. Μου άρεσε πάρα πολύ το vibe που μετέδωσες, η αλήθεια είναι, και όλη η ιστορία που έχεις πλάσει. Εντάξει, και εγώ θα την ήθελα λίγο μεγαλύτερη, γιατί έβλεπα ότι ήθελες να δώσεις πράγματα, ρε παιδί μου. Αλλά ήταν τόσο όμορφη και μου άρεσε πάρα πολύ. Και ανυπομονώ να δω και τι άλλο θα μας γράψεις κάποια στιγμή. Γιατί όλο και κάτι θα γράψεις, δεν μπορεί. Θα σε ζαλίσω. Τώρα είμαι στη μέση του μεγάλου του βιβλίου μου. Είναι και αυτό φαντασία, είναι περιπέτεια φαντασίας και στο τέλος το δούμε το romance. Δηλαδή δεν το πάω romantic από την αρχή. Θέλω να το πάω epic fantasy. Και μετά στο τέλος, γιατί βλέπουμε με την πρωταγωνίστρια του βιβλίου μου από μικρή ηλικία και μεγαλώνει. Και
είναι σαν να εκπαιδεύεται, οπότε βλέπουμε τη ζωή της πώς εξελίσσεται αυτή, πώς ανεβαίνει level τέλος πάντων. Κάπως έτσι είναι έστω. Και στο τέλος θα υπάρχει το romance, αλλά δεν θα κυριαρχεί στο βιβλίο. Ξέρεις κάτι, εμένα γενικότερα, εγώ είμαι ξεκάθαρα romance αναγνώστρια, λατρεύω το romance το κομμάτι. Προφανώς όχι καθαρά romance, διαβάζω 8.000 άλλα είδη. Αλλά μ' αρέσει πάντα να υπάρχει έστω λίγο μέσα στο βιβλίο, ρε παιδί μου, κάτι σε romance. Έστω lightly, έτσι μια υπόνοια, κάτι. Μ' αρέσει, νιώθω πως σου το ζωντανεύει την ιστορία πάρα πολύ. Και γι' αυτό το romance έχει φέρει πολύ hype στο fantasy. Γιατί είναι αλληλένδετα. Αγκάθια τριαντάφυλλα, τέταρτη πτέρυγα και πάρα πολλά άλλα. Άδη και Περσεφόνη έχουμε πάρα πολλά retelling, τα οποία έχουν κάνει χαμό στο TikTok και οπότε το ένα φέρνει το άλλο και μαζί με το romance ανεβαίνει και το fantasy ταυτόχρονα. Γιατί αυτό θα ψάξει και τον άλλον που έχει την αναφορά στους δράκους, θα διαβάσει και Eragon. Θέλω να κάτσω να το κάνω πώς το λένε, reread, γιατί έχω διαβάσει τα πρώτα 2 βιβλία. Και νομίζω ότι εντάξει, τώρα με το Ίσαν δεν ταιριάζει σαν θεματική και γενικότερα με έχει πιάσει ένα της Ασίας αυτόν τον καιρό. Οπότε θέλω να κάτσω να διαβάσω κάτι με πιο ασιατικές πώς το λένε, αναφορές. Ευχαριστώ. Να έχει πάρει έμπνευση, ρε παιδί μου, από εκεί. Αλλά αυτό για χειμώνα πιστεύω ότι είναι πολύ καλό. Και επίσης το που είπες για Ασία, έχει γράψει μια γνωστή μου, φίλη μου, συγγραφέας εδώ Ελληνίδα, Θεσσαλονικιά, τον Κορεάτικο Μανδύα. Που είναι ρομάνταση, σε πηγαίνει στη Κορέα. Αυτή ασχολείται με την Κορέα, είναι το βλέτο ευτυχία. Να την ψάξει, είναι ρομάνταση. Είναι 900 σελίδες το πρώτο βιβλίο, με τρομάξεις, έχει να δώσει πάρα πολλά. Θα πω εγώ. Λοιπόν. Είναι πολύ ωραίο βιβλίο με διάθεση ευτυχία. Χαίρομαι που το έχετε διαβάσει, παιδιά. Εγώ δεν το είχα διαβάσει, θα το διαβάσω κάποια στιγμή, γιατί άμα κρίνω το πώς γράφεις, φαντάζομαι το πώς διαβάζεις, οπότε δεν χρειάζεται τίποτε περαιτέρω να πούμε. Και είναι πραγματικά, έχει μέσα τα πάντα αυτό το βιβλίο. Romance, smart, γιατί χωρίς smart δεν έχει romance. Είμαι από αυτούς, ναι. Καλά, κι εγώ δεν είναι. Διαβάζω κι εγώ smart, δεν έχει να κάνει. Δεν καταλαβαίνεις. Απλώς εδώ στην Ελλάδα ακόμα είναι λίγο παρεξηγημένο. Είναι πολύ παρεξηγημένο. Είναι πολύ παρεξηγημένο, γιατί δεν ξέρω βασικά το γιατί. Βασικά γενικότερα στην Ελλάδα είναι ακόμα δαιμοποιημένο το κομμάτι σεξ, το κομμάτι σχέση, το κομμάτι αγάπη, έρωτα, κοινό κλπ. Γιατί για κάποιο λόγο είναι υποδέστερο. Δεν το βλέπω σε κάποια περίπτωση έτσι. Πρέπει κάποια στιγμή να αποδεχτούμε ότι συμβαίνει στη ζωή μας. Αν δεν συνέβαινε, δεν θα υπήρχαμε, κυριολεκτικά. Οπότε κάποια στιγμή φαντάζομαι θα το γονέψουμε κι εμείς, αλλά όσο αυτό το πράγμα. Εγώ αυτό που έχω συνειδητοποιήσει από αυτούς που το κράζουν, γιατί οι συγγραφείς το κράζουν, όχι τόσο πολλοί αναγνώστες. Οι αναγνώστες τα θέλουν αυτά τα βιβλία. Και αυτό έχει κάνει και χαμό η Τετέρη Αγκάθια Τριαντάφυλλα και όλα αυτά τα βιβλία του BookTok. Ναι. Πιστεύω ότι δεν μπορούν να γράψουν για συναισθήματα. Το κατακρίνουν αυτό το πράγμα, που είναι λίγο κρίμα. Εμένα με θλίβει όταν ακούω κάποιον να νομίζει. Όταν παιδάκι μου μιλάω, επειδή το επόμενο βιβλίο μου είναι Mafia Romance. Ωραία. Πάρτε το spoiler απλόχερα. Το επόμενο βιβλίο μου είναι Mafia Romance. Δεν είναι. Είναι σίγουρα το κεντρικό το θέμα αυτό και το βασικό μας ζευγάρι είναι έτσι, αλλά γενικότερα ένα βιβλίο δεν μπορεί να είναι μόνο ένα πράγμα. Φύγει πολλά πράγματα μέσα. Έχει μέσα κοινωνικά ζητήματα, έχει found family, έχει πόσα πράγματα, δεν θα τα πω όλα τώρα, παιδιά, συγγνώμη. Αλλά μόλις ακούει κάποιος τη λέξη romance, του βάζει ένα μεγάλο κόκκινο και μαύρο χ και όχι, απαγορεύεται κίνδυνος. Και λέω, παιδιά, μισό λεπτάκι. Δέχομαι στο κομμάτι των. Και δεν μιλάω καν μόνο για το δικό μου το βιβλίο, έτσι. Μιλάω γενικότερα σαν θεματική και σαν είδος. Δέχομαι το ότι μπορεί να μην είναι το γούστο κάποιου να διαβάσει κάτι με romance. Αλλά δεν μπορώ να δεχτώ τη λέξη δεύτερο, τη λέξη κατώτερο, σε οποιοδήποτε βιβλίο έχει να κάνει με romance. Συμβαίνει. Τι να κάνουμε. Υπάρχει στη ζωή μας, στη καθημερινότητά μας. Δεν μπορείς να το αρνηθείς, δεν μπορείς να το πεις δεύτερο. Μα δεν μπορείς να το πεις δεύτερο, από άποψη πολίσεων, γιατί άμα δούμε τα romance πώς πηγαίνουν μόνο στην Ελλάδα, να μιλήσουμε για ελληνικά romance και Έλληνες συγγραφείς. Άμα δούμε πώς πηγαίνουν οι Ελληνίδες συγγραφείς, τους πηγαίνουν όλους τάπα. Σίγουρα. Αλλά... δεν ξέρω πού πηγάζει εγώ αυτή η λογική, αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Okay.
Μέχρι ένα σημείο δεν θέλω κιόλας. Ότι είναι πιο πάνω από αυτούς. Γιατί μόνο από άποψη πωλήσεων δεν μπορείς να τους συγκρίνεις. Γιατί όλοι θέλουν το ανάλογο του βιβλίο. Θα διαβάσει και το λίγο πιο σοβαρό σε πολύ εισαγωγικά μέσα. Σοβαρό βιβλίο. Γιατί όλοι το πιστεύουν. Γιατί και ένα romance έχει μέσα κοινωνικά μηνύματα. Είναι η ζωή μας και πώς τη δέχεται ένα συγγραφέα ή όχι. Και πώς θέλει να την παρουσιάσει στο κοινό του. Δηλαδή μπορεί να έχει ενδοοικογενειακή βία. Μπορεί να έχει θάνατο, θλίψη και πώς το ξεπέρασες τέλος πάντων όλο αυτό. Έχει πάρα πολλά θέματα τα οποία μπορούν να απτύξουν τα romance βιβλία. Μόνο ότι είναι η διαπροσωπική σχέση μεταξύ ενός ανθρώπου με κάποιον άλλον, είτε είναι straight, είτε οτιδήποτε. Ναι, και είναι πολύ σημαντικό και δεν το καταλαβαίνει ο κόσμος εύκολα. Ο κόσμος, ο συγγραφικός κόσμος, γιατί είναι αυτό που λες, όπως οι αναγνώστες το θέλουν και το θέλουν πάρα πολύ. Και εγώ, σαν αναγνώστης, ρε παιδί μου, το θέλω. Ακόμα και όταν θα διαβάσω ένα βιβλίο που δεν είναι romance στο core του, θέλω να έχω το element, ότι κάποτε υπάρχει. Από πίσω, να υπάρχει ένα backstory. Και εγώ αυτό θέλω. Δηλαδή, σε όλα τα βιβλία δεν ταιριάζει το romance του, αλλά θες να υπάρχει ένα ζευγάρι, θες να δεις που θα οδηγηθεί αυτό το ζευγάρι. Ένα κάτι, ρε παιδάκι μου, ας είναι ένα μικρό άστρο μέσα σε ένα κατάμαυρο ουρανό. Δεν με νοιάζει. Έστω λίγο, ένα κάτι της. Και αυτό να σου πω ότι εγώ προσωπικά το έχω συναντήσει μόνο από άντρες συγγραφείς. Καμία. Όχι. Οι γυναίκες συγγραφείς είναι δυστυχώς αγγελικές. Το έχω συζητήσει. Πιστεύω, γιατί όλες είναι λίγο του ρομάνταση. Και όμως το έχω συναντήσει σε γυναίκα συγγραφέα και πραγματικά εκείνη τη στιγμή έπεσα αφενός από τα σύννεφα, αφετέρου απογοητεύτηκα. Λέω, γιατί? Γιατί καλώς ή κακώς εγώ τουλάχιστον, μπορεί να είμαι λάθος έτσι, δεν το έχω ψάξει, αλλά αυτό που δεν το έχω ψάξει πολύ μάλλον, νιώθω πως αυτό το, όχι απαραίτητα μίσος, αλλά το ότι κοιτάμε λίγο λοξά το romance έχει πάρα πολύ να κάνει με το ότι το βλέπουμε πολύ θηλυκό, πολύ λάστος, πολύ κατάλαβες ποια είναι το λέω. Λέμε, εγώ που αγαπώ τα αστυνομικά, αν έχει λίγο το απογειώνει. Ορίστε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. I rest my case. Κάτσε, τι έλεγα, γιατί τώρα ότι το υποτιμάμε το romance και το βλέπουμε λοξιματιά. Μπράβο, νιώθω ότι έχει λίγο ρίζα σε μισογυνισμό αυτό ο λόγος που το τέτοιο. Θα σου πω και γι' αυτό το εγώ τέτοιο. Να σου κάνω μια παρένθεση. Άμα παρατηρήσεις από πολλές γυναίκες που γράφουν romance ή ερωτικά σημαντικά βιβλία και ερωτική λογοτεχνία ταυτόχρονα, μισούν τις γυναίκες, δεν τις αγαπούν στα βιβλία τους. Δηλαδή τις κάνουν πολύ υπό του άντρα. Δεν ξέρω αν το έχεις παρατηρήσει. Και Ελλάδα και εξωτερικό πάντα. Δεν είναι μόνο ότι οι Ελληνίδες το κάνουν. Είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο που δεν γράφουν οι γυναίκες για τις γυναίκες. Γράφουν ότι ο άντρας είναι πάντα υπέρ, πάντα είναι ο πλούσιος, πάντα του σώζει. Ενώ θα μπορεί να γίνει το reverse. Θα μπορεί πολύ εύκολα να γίνει το reverse. Έχω διαβάσει και βιβλία που είναι ανάποδο, δεν θα σας πω ψέματα. Αλλά έχεις δίκιο ότι είναι συντηρητικά λιγότερα σε σχέση με το ανάποδο. Διότι είναι πάντα ο μάτσο άντρα κλάση που θα σώσει τη μέρα και knight in shiny armor και με φάση όχι. Δεν χρειάζεται. Πάμε λίγο να το χαλαρώσουμε. Από την άλλη, δεν μου αρέσει καθόλου και το representation που δίνουν στους πιο soft άντρες, ρε παιδάκι μου. Με ποια έννοια το λέω? Ότι όταν κάποιος είναι πιο soft, πιο μαλακός, πιο γλυκός, κατευθείαν friend zoned. Ναι. Γιατί? Γιατί έχω κυριολεκτικά πετάξει βιβλίο στον τοίχο, γιατί ήταν με love triangle, ρε παιδάκι μου, και ήταν αυτή που ήταν η κοπέλα και ήταν ανάμεσα στο αγόρι που ήταν μάτσο, μπρουτάλ, ξέρω εγώ και τέτοιο, και ήταν και ο άλλος που συμπεριφερόταν όμορφα. Την έβγαζε, φύγε φαγητό τη, στεκόταν δίπλα τη, ήταν γλυκούλη, ήταν πιο μαλακός. Και λέω, εσύ, μισό λεπτό, γιατί έχεις έναν άνθρωπο που δεν σου συμπεριφέρεται όμορφα, και αυτός είναι και ο λόγος που τον χώρισες, και έχεις και έναν άνθρωπο που είναι και δίπλα σου, δεν μπλέκεται σε καυγάδες, δεν σου δημιουργεί δράματα, σε καταλαβαίνει, και τον έχεις βάλει στο friend zone. Και λέω, ρε φίλε, κάτσε μισό λεπτάκι, ρε φίλε, να συζητήσουμε λίγο, να πιούμε καφέ, να τα δούμε λίγο πιο σωστά. Εγώ γενικά δεν πετάω βιβλία. Εμένα μου αρέσει να νευριάζουν κάποιες σκηνές.
πολλές σκηνές, Ναι, π.χ. να πω αυτός ο τέτοιος, αυτή τέτοια. Θα μπορούσε να ναι. το κάνει έτσι, φαντάζομαι τα δικά μου τέλη, πώς θέλετε να τελειώσει ένα βιβλίο. Μμμ. Αλλά άμα τα ξαναδιαβάσει, γιατί πολλά βιβλία τα ξαναδιαβάζω και δεύτερη φορά, Κι μπορεί εγώ. να μ' αρέσει έτσι όπως το έχει κάνει ο συγγραφέας. Όταν λέω το πέταξα, εννοώ στον τοίχο. Δεν το πέταξα στα σκουπίδια. Κατάλαβα. Το κατάλαβα ότι το πήρες έτσι. Είμαι πολύ έντονη με τα βιβλία μου. Και εγώ σε κάποιο Σημειώνω, σημειώνει. σημειώνω μέσα. Τσακίζω σελίδες. Ναι, είμαι αυτό το τέρας. Συγγνώμη. Μόλις με Μόνο σκότωσες όταν... εμένα. Συγγνώμη. Όταν είναι τα δικά μου βιβλία, ρε παιδάκι μου, προφανώς όταν θα. Πώς το λένε, όταν θα εμφανιστώ ένα βιβλίο, το προσέχω καλύτερα για τα μάτια μου. Αλλά όταν είναι δικό μου το βιβλίο, νιώθω, ρε παιδάκι μου, ότι αυτό που θα γράψω μέσα είναι μια ιστορία μέσα στην ιστορία. Είναι η Ναι. ιστορία μου καθώς το διάβαζα. Οπότε το κάνει και πιο προσωπικό και είναι και το δικό μου βιβλίο. Κατάλαβες. Είναι το βιβλίο της Έλενας αυτό. Δεν υπάρχει άλλο. Είναι αυτό και δεν υπάρχει άλλο. Εγώ να σου πω, τα βιβλία μου τα προσέχω, είτε τα αγοράσω είτε με τα στείλουν, είτε τα προσέχω σαν τα μάτια μου. Δηλαδή, ούτε Ω. τσακίζω σελίδες να πω ότι το έκανε έτσι. Ούτε χαλάω τα εξώφυλλα της ράχης και αυτά. Μα χαλάσει η ράχη, εγώ στεναχωριέμαι. Και εγώ την αγαπώ την ευαισθησία στους άντρες. Ευχαριστώ που το θίγεις και εσύ. Γιατί πραγματικά νομίζω ότι πρέπει λίγο να αρχίσουμε να συνειδητοποιούμε ότι η ευαισθησία δεν έχει gender. Δεν έχει, είναι για όλους. Δεν είναι κακό να είμαστε ευαίσθητοι. Είναι Επίσης, αυτό ανθρώπινο. που έχω παρατηρήσει πάλι σε όλα τα βιβλία, Μμ. σε romance ειδικότερα, υπάρχουν πολλά πατριαρχικά πρότυπα τα οποία δεν έχουν αποβάλει ακόμα. Αναστασία, πες Ανυπομονώ. μας παραπάνω για το μισογυνισμό, τι θες να πούμε. Δέσποινα, δεν μπορώ να πω πόσα διάβαστα έχω. Ξέρεις ότι είναι τριψήφιο και μπροστά μπορεί να είναι ένας πολύ μεγάλος αριθμός. Σοβαρά. Είναι πολύ μεγάλος αριθμός. Πόσο μεγάλο είναι ο αριθμό, γιατί εγώ τώρα έχω παραπένια. Πόσο μεγάλος είναι ο αριθμός, πες έναν αριθμό, τους πω, μα είσαι κοντά. 500. Κάπου εκεί. Το πέτυχα! Εγώ έχω φτιάξει. Γιατί είμαι τεράστιος οργάνωσης. Έχω φτιάξει την ηλεκτρονική πετράω και έχω διαβασμένα και πόσο έχω διάβαστα. Γιατί αυτή είμαι. Εγώ να σου πω, επειδή είχα παλιά το άλλο κινητό, είχα το Goodreads και διάβαζα βιβλίο και το έβαζα απευθείας. Τώρα, επειδή έχω αλλάξει κινητό, στο Goodreads μπαίνω μια φορά στο τόσο και χάνω πάρα πολλά βιβλία τα οποία δεν έχω σημειώσει, το έχω διαβάσει. Και επίσης πολλά δεν υπάρχουν. Και πλέον δεν υπάρχει δυνατότητα να τα βάλεις εσύ. Κατάλαβα. Οπότε το Aspen πρέπει να μπει στο Goodreads. Εγώ έχω πολύ λιγότερα διάβαστα από σένα. Έχω 121 διάβαστα. Αλλά συνεχίζουν να μεγαλώνουν. Έχω μερικά που δεν έχω προσθέσει στη λιμά. Τι παθαίνει τώρα αυτό. Δώστε μου μισό δευτερόλεπτο, παιδιά, γιατί switch. Να μπω από το tablet, γιατί το βλέπω να πεθαίνει. Πες μου, Αναστασία, τι θες να μάθεις για τα πρότυπα του μισογυνισμού στην Ελλάδα και στα romance βιβλία γενικότερα. Και πολύ καλά κάνεις, φίλοι, που δεν τα μετράς, ούτε εγώ θέλω να τα μετράω ξανά. Έκανα το λάθος πέρυσι το καλοκαίρι και τελείωσε, δεν το ξανακάνω. Θερμάνθηκε, κάποια στιγμή πρέπει να το αλλάξω. Τι να κάνουμε. Τύπου πέθανε. Νίκο, δεν ξέρω αν σε πρόσθεσα πάλι. Περίμενε. Σε έχω προσθέσει. Λογικά πρέπει να μπορείς να κάνεις join. Θέλω λίγο κάποιος να μου πει τι λέγαμε πριν φύγω, πριν κλείσει το live, γιατί δεν σας άκουγα. Μικροφώνιζαν όλα, δεν άκουγα ούτε τον Νίκο, ούτε εμένα. Εμένα με άκουγα γιατί μιλάω και είμαι στο ίδιο δωμάτιο με τον εαυτό μου. Αλλά ναι. Προβολή, συμμετοχή. Πες μου τι μπορείς να το κάνεις. Προσπαθώ να σε προσθέσω πάλι, Νίκο μου, συγγνώμη. Ήρθες. Ήρθα και δεν έκανα πέρα συνέντευξης πριν. Είχαμε μια ερώτηση πριν.
Περίμενε, έχουμε πολύ... Είχαμε ερώτηση να μιλήσουμε για το μισογυνισμό στα βιβλία. Άμα θες να πεις και εσύ. Λοιπόν, ακούγομαι αρχικά. Νομίζω πως τώρα πρέπει να τα κατάφερα. Έχω προσπαθήσει να προσθέσω πάλι τον Νίκο. Τεχνικές δυσκολίες, παιδιά, όταν δεν κάνεις live αυτά συμβαίνουν. Θα το φτιάξουμε, θα το ρυθμίσουμε. Τουλάχιστον γίνονται όλα τώρα στο trial. Ας πούμε ότι το πρώτο Conversations ήταν ένα trial mode, είναι ένα trial mode και στο επόμενο θα τρέχουν σωστά. Πείτε μου μονάχα αν ακούγομαι, κομπλέ. Περιμένω να έρθει και ο Νίκος για να μπορέσω να τον προσθέσω. Full, τέλεια, ωραία, οπότε τώρα πάει καλά. Μακάρι, fingers crossed. Ακούγομαι τέλεια, φαντασμαγορικά. Δεν θυμάμαι γιατί συζητούσατε με τον Νίκο μέχρι να φύγω. Σας άκουγα, δεν με βλέπατε γιατί προσπαθούσα να ρυθμίσω τα ακουστικά. Τα ρύθμισα. Τέλεια. Οπότε απλά περιμένω τον Νίκο. Συμβαίνουν στις live. Ναι, εννοείται. Μισό λεπτάκι γιατί πρέπει να ήρθε και ο Νίκος. Για να δούμε. Αυτά είναι τα ωραία του live όμως, έτσι. Γίνονται αναπάντεχα πράγματα. Γεια σου. Δεν έχει τελειώσει αυτό το live. Αλλά έχω ένα ντορβάρ, παιδάκι μου, που πρέπει να το βγάλω από μέσα μου. Υπάρχουν εκατομμύρια βιβλία για βρικόλακες. Ωραία. Για λυκάνθρωπους, γιατί δεν γράφει κανένα. Δηλαδή, δεν έχω βρει. Το πρώτο βιβλίο για λυκάνθρωπους που διάβασα και με ενθουσίασε ήταν το Bride. Της Sally Hazelwood. Θέλω να το διαβάσω πάρα πολύ, θέλω να μεταφραστεί. Στην απάντηση είσαι Ριανή, νομίζω, Δέσποινα. Περίμενα σου πω με λυκανθρώπους. Δεν βρίσκω. Θέλω και δεν βρίσκω. Και θέλω λυκάνθρωπο εγώ. Τι να κάνω, ρε παιδιά. Όχι, δεν ήμουνα την Jacob. Ούτε την Edward ήμουνα. Αλλά όπως και να έχει. Κύριε Πάντα, είναι συνδυασμοί. Δεν βλέπω τώρα καθαρά κάποιον να έχω μόνο λυκάνθρωπο. Έστω συνδυασμό. Δηλαδή, κατά βάση όμως, πάντα θα δω κάτι με βρικόλακα. Δηλαδή, γιατί τους έχουμε τόσο στην άκρη τους δίκους. Δεν καταλαβαίνω. Ενώ έχουν πάρα πολύ μεγάλη μυθοπλασία από πίσω τους που θα μπορούσαν να γραφτούν βιβλία. Θα μπορούσαν πάρα πολύ άνετα να γραφτούν πολλά βιβλία. Συγκεκριμένα, ετοιμάζω μια σειρά φαντασίας. Αυτό θα έρθει σε το πολύ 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 μακρινό μέλλον, οπότε κάντε πως δεν ακούσετε τίποτα, μέχρι να βγει θα τα έχετε ξεχάσει όλα. Λοιπόν, βασισμένη σε ένα D&D campaign που είχα φτιάξει. Και έχω πλέξει τόσο πολύ λυκάνθρωπους μέσα για να βγάλω το άχτι μου. Που λέω δεν μπορεί, δεν το βλέπουν οι υπόλοιποι συγγραφείς πόσο ψωμί έχει εδώ πέρα. Και είναι και ένα θέμα που δεν το έχουμε πιάσει τόσο πολύ να πεις ότι υπάρχει κορεσμός. Θα σου πω που υπάρχει πάρα πολύ λυκάνθρωπος και αλφα μέγη και τέτοια στο Wattpad. Ναι. Υπάρχει πολύ, αλλά είναι Wattpad. Είναι Wattpad, ναι. Δεν είναι απαραίτητα κακό αυτό. Έχω βρει βιβλία από Wattpad και έχουν κάνει τρελές πωλήσεις, έχουν γίνει ταινίες. Γενικότερα, εγώ πιστεύω ότι τα παιδιά στο Wattpad είναι αρκετά παραγωνισμένα. Με την έννοια ότι πολλοί κόσμος το ακούει Wattpad και λέει θα κάτσω να ασχοληθώ. Ναι, έχει διαμάντια εκεί μέσα. Κάποια από τα αγαπημένα μου βιβλία είναι εκεί. Και δεν έχουν εκδοθεί ποτέ και δεν ξέρω και αν θα εκδοθούν ποτέ, γιατί εγώ ήμουν και πιο παλιά στο Wattpad, το 14, το 15 νομίζω μπήκα πρώτη φορά. Οπότε έχω πετύχει και ανθρώπους που πλέον δεν γράφουν εκεί. Ή δεν τους βρίσκω πουθενά και στα social. Οπότε ό,τι είχα είναι εκεί μέσα. Και ευτυχώς δεν το έχουν κατεβάσει. Και ελπίζω να μου το κατεβάσουν, γιατί κάπως πρέπει να έχω αυτό το ξέρεις. Εν τω μεταξύ τώρα ακούγομαι καλά ακόμα και όταν μιλάω γρήγορα. Όχι, τώρα ακούγεσαι κανονικά καθαρά, loud and clear. Δεν έχεις καμία διακοπή. Τέλεια. Τέλεια. Λέει, όλοι από Wattpad ξεκινήσαμε. Εγώ στα Ριάννη δεν ξεκίνησα στο Wattpad, ξεκίνησα μόνος μου. Σε ένα Word απλό, το οποίο ξεκίνησε ένα βιβλίο να γράφω, που κάποια στιγμή θα γραφτεί εκείνο το βιβλίο. Και διαβάζω εγώ θέλω να είμαι τηλεομανής, οπότε διαβάζω πριν κάνω οτιδήποτε. Είχα ψάξει στο ίντερνετ, στα αγγλικά βέβαια, γιατί στα ελληνικά δεν υπάρχουν τόσο πολλά άρθρα, πώς να γράψεις βιβλίο. Πρώτο και κύριο είναι αυτό. Οπότε πήγα και εκεί πέρα στο εξήγημα το βιβλίο που είχα, το σταματάω και ξεκινάω ένα άλλο.
αυτό που γράφω τώρα και είμαι στη μέση. Mm-hmm. Και τέλος πάντων είναι το βιβλίο μου, δεν θα κάνω spoiler. Okay. Έκανα πάρα πολλές περιγραφές που είναι περιττές. Okay. Αυτό που δεν θέλει λίγο αναγνώσεις, δηλαδή αν είμαστε π.χ. στη γη και μετά για κάποιον λόγο πηγαίνουμε στο διάστημα, δεν μας ενδιαφέρει η γη, αφού το κύριο θέμα μας είναι το διάστημα. Οπότε εκεί πέρα είχα γράψει, δεν θυμάμαι πόσες σελίδες, τα πάτησα ένα delete και το ξεκίνησα από την αρχή. Τώρα εμείς εξελίξαμε τις λέξεις. Τώρα το έχω προχωρήσει πάρα πολύ. Και... Εγώ θα πω, βασικά ολοκλήρωσε, γιατί νομίζω ότι σε διέκοψα. Και μετά ήρθε το κάλεσμα από εκδόσεις Διάνε, The Dark Legends of the World. Λέω θα γράψω πρώτα εκεί πέρα. Έγραφα το βιβλίο μου ταυτόχρονα, λέω θα γράψω εκεί για την πρώτη, για την εμπειρία, για να δοκιμάσω σε ένα πλαίσιο μικρό. Και γράφω εκεί πέρα. Μετά βλέπω εσένα. Μου άρεσε η θεματική, γράφω εκεί πέρα. Και μετά σε κάποιες θεματικές μου άρεσαν και έγραψα. Είναι όμορφο. Εγώ όταν ξεκίνησα να γράφω στο Wattpad, είχα ξεκινήσει πολύ πιο πριν να γράφω. Εγώ ξεκίνησα να γράφω στο τετράδιο το κίτρινο της έκθεσης που είχαμε στο δημοτικό. Είναι πάρα πολύ αστείο, γιατί εχθές είχα ένα τηλεφώνημα, μου πήρε τηλέφωνο η μαμά μου, γιατί είδε μια συμμαθήτριά μου από το δημοτικό. Και ήθελε να μου μιλήσει αυτή η συμμαθήτρια και γύρισε και γιατί μαμά μου προφανώς, μαμά κουκουβάγια, το παιδί σου θα το πενέψεις. Οπότε είπε ότι έχω δικό μου εκδοτικό οίκο. Και ήθελε η κοπέλα να μου μιλήσει και με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει χαίρομαι πάρα πολύ γιατί σε θυμάμαι που έγραφες τότε. Και λέω φαινόταν από μικρή. Οπότε όταν ξεκίνησα να Ναι ρε, το μικρόβιο υπήρχε πάντα. Από παιδί ήμουνα με ένα βιβλίο στο χέρι. Έλεγα ιστορίες, έψαχνα πράγματα. Τι λέει? Φίλε, εγώ το κόκκινο για μας ήταν ορθογραφία. Ήτανε κόκκινο ορθογραφία. Εγώ ήμουν λίγο πιο παλιός από εσάς, ήταν όλα μπλε. Ήταν όλα μπλε. Εμάς μπλε ήταν τρομαθηματικών. Μπλε ήταν τρομαθηματικών. Αλλά ναι. Τι έλεγα? Ναι, όταν ξεκίνησα να γράφω στο Wattpad ήταν ένας πολύ καινούριος κόσμος που ήθελα να τον ανακαλύψω. Το βρήκα σαν ευκαιρία να μοιραστώ αυτά που γράφω και να δω αν αρέσουν μόνο σε μένα, βασικά. Γιατί σε εκείνη τη φάση μόνο εγώ διάβαζα αυτά που έγραφα και τα διάβαζα στη γιαγιά μου. Και μου έλεγε, και η γιαγιά μου κοιμόταν προφανώς, γιατί της αρέσει το διάβασμα, αλλά είναι άλλο το διαβάζεις και άλλο να το διαβάζουν. Και σε αυτή την ηλικία κιόλας σου λέει, εντάξει, παραμύθι να κοιμηθώ. Κατάλαβες? Και χάρηκα πάρα πολύ έτσι όταν το ξεκίνησα να γράφω και να παίρνω feedback και εγώ γνωρίσει και κόσμο μέσα από το Wattpad που για πάρα πολλά χρόνια ήμασταν φίλοι. Ήταν μια πολύ όμορφη μικρή κοινότητα. Απλά σιγά σιγά άρχισα να βγαίνω από αυτήν. Γιατί θυμάμαι τότε είχαν αρχίσει κάποιες πολύ τοξικές συμπεριφορές να υπάρχουν. Και πλέον σιγά σιγά. Όπως παντού, ναι. Απλά εμένα παρά ήταν τοξικό. Το ένιωθα πολύ τοξικό ενδεχομένως εκείνη τη χρονική στιγμή. Μπορεί να ήταν και η ηλικία, γιατί ήμουν μικρή όταν σταμάτησα να γράφω από εκεί. Οπότε δεν μπορούσα να το διαχειριστώ και απλά βγήκα. Και πλέον σιγά σιγά έχω αρχίσει και ξαναεπιστρέφω και διαβάζω κόσμο μέσα από το Wattpad και βλέπω ότι υπάρχουν τόσο πολλά κρυφά ταλέντα που απλά είναι εκεί και περιμένουν να ανακαλυφθούν. Και λέω, πιστεύω ότι κάποιοι δεν θέλουν να το βγάλουν κάπου αλλού. Το γράψανε και σταμάτησε. Είναι και αυτό, έχει αυτό την έγκλη του. Γιατί δεν στοχεύουν όλοι οι συγγραφείς στην έκδοση. Πολλοί συγγραφείς θα γράψουν απλά να γράψουν. Δεν θέλουν ποτέ να εκδοθούν. Να θέλουν κάτι καινούριο, κάτι πρωτότυπο για αυτούς. Ναι, σίγουρα. Ή μπορεί ενδεχομένως πλέον να μην χαρακτηρίζονται σαν άτομα από αυτό που γράψανε τότε. Παίζουν πολλά ρόλο στο ενδιάμεσο. Επίσης, δεν είναι πάρα πολύ έτοιμοι να κάνουν το βήμα να εκδοθούν. Γιατί πολλοί συγγραφείς δεν συνειδητοποιούν ότι δεν έχεις έλεγχο. Μόλις φύγει από τα χέρια σου το βιβλίο, δεν έχεις έλεγχο του ποιος θα το διαβάσει ή το τι σχόλια θα λάβεις. Ναι. Δεν έχουν δεν το έχουν καταλάβει ακόμα, εν πάση περιπτώσει. Και βάζω και τον εαυτό μου μέσα, γιατί και εγώ όταν εξέδωσα πρώτη φορά βιβλίο, δεν ήξερα ποιος το διαβάζει και δεν το περίμενα. Γιατί έχω λάβει και εγώ αρνητικά σχόλια, έτσι. Και επίσης τώρα, επειδή έχει γίνει και χαμός με την κοινότητα του Bookstagram και του TikTok στην Ελλάδα, BookTok,
Δεν μπορείς να ξέρεις τι προέκταση μπορεί να πάρει αυτό. Δηλαδή, μια αρνητική κριτική να την πάρει κάποιο και να τη διονύσει τόσο πολύ, που να παράγει τόσο πολύ στα social media, που είτε θελημένη είτε άθελα μπορεί να πληγώσει το συγγραφέα με αυτά τα οποία γράφεις. Σε παίζει πολύ μεγάλο ρόλο όμως και πώς θα τα γράψεις. Γιατί αυτό λέω, ότι θελημένα και άθελα. Ναι. Γιατί εντάξει, καλός ή κακός δεν μπορούν να αρέσουν όλα σε όλους. Μπορεί να έχεις γράψει το αριστούργημα και εμένα για κάποιο λόγο να μην μου κάνει. Αλλά άμα σε πιάσω και σε περάσω από το κόσκινο και σε αρχίζω και σε στολίζω σε χριστουγεννιάτικο δέντρο, έχει πολύ. Αυτό εννοώ το αρνητικό, ότι γιατί π.χ. κάνουν επιθέσεις οι οποίες Δέσποινα, δεν λέω για σένα. Κάνουν επιθέσεις στις συγγραφείς που δεν τους έκανε κάτι, δεν το ξέρουν καν αυτόν τον άνθρωπο. Έγραψε ένα βιβλίο, δεν σου άρεσε, πολύ δεχτή άποψη ότι δεν σου άρεσε. Μην κάνεις επίθεση στο συγγραφέα. Ο άνθρωπος που γράφει το βιβλίο δεν μπορεί να χαρακτηριστεί από το βιβλίο του. Είναι ένα βιβλίο, το κρίνουμε, με τη δική μας πάντα οπτική και γνώση, αλλά στο συγγραφέα για ποιο λόγο δεν έχει νόημα να το κάνεις. Δεν έχει νόημα να το κάνεις. Δυστυχώς ναι, και νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια πιο πολύ. Το τελευταίο διάστημα, εγώ 1 χρόνο, 1,5 έχω που ασχολούμαι με το Bookstagram και αυτό θα έλεγα τώρα Δέσποινα ακριβώς, ότι ζηλεύει ο άλλος την επιτυχία του άλλου και γι' αυτό το κάνουν αυτά τα σχόλια. Στο κατά 60 με 70%. Γιατί π.χ. εγώ ότι κρίνουν βιβλία άτομα τα οποία δεν έχουν διαβάσει το βιβλίο του. Το δικό μου π.χ. το βιβλίο μπορεί να με κρίνει οποιοδήποτε, χωρίς να με έχει διαβάσει. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Διάβασε με πρώτα, πες τη κριτική σου, τι ένιωσες, τι δεν ένιωσες, τι σου έλειπε και τι όχι, και μετά θα δεχτώ. Τώρα με κάνουν να με βρίσουν για ποιο λόγο. Εγώ εκεί είναι που κάνω ένα βήμα πίσω και λέω, ρε παιδί μου, μισό λεπτάκι. Έχεις προσωπικά με έναν άνθρωπο? Μπορεί. Ή βρήκα κάπως αλλιώς. Το να κάτσεις να σχολιάσεις άσχημα και μάλλον όχι να σχολιάσεις απλά άσχημα, έχουμε δει τι συμβαίνει στις κριτικές πλέον, έναν άνθρωπο με πάτημα το βιβλίο που δεν έχεις διαβάσει καν, είναι ανήκουστο για μένα. Και επειδή δεν ήμουν άνθρωπος που ποτέ δεν ζηλεύω, ωραία, δεν είμαι άνθρωπος που ζηλεύει. Αν θα δω έναν άνθρωπο να τα πηγαίνει καλά, θα πω μπράβο. Δεν ζηλεύω με την έννοια του γιατί εσύ και όχι εγώ. Με αυτή την έννοια θέλω να το πω, ρε παιδί μου. Το να ζηλέψεις κάτι ότι τι ωραίο, μακάρι να το είχα κι εγώ, είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Οπότε, επειδή ποτέ δεν ζήλευα, δεν μπορώ να καταλάβω τη λογική του. Γιατί να κάτσεις να θίξεις έναν άνθρωπο τόσο άσχημα, χωρίς να τον ξέρεις καν, χωρίς να έχεις διαβάσει καν αυτό που έχεις γράψει, αυτό που έχει γράψει. Είναι άσχημο. Κάτσε, γιατί κάτι λέει ο Αλέξανδρος, εγώ έχω πιάσει τον μπλουμπλά. Και συμφωνώ πάρα πολύ σε αυτό που λέει ο Αλέξανδρος. Λέει, αρκετές κριτικές δυστυχώς είναι κακόβουλες και με στόχο να σε βλάψουν, οπότε ξεφεύγει από την καλοπροαίρετη ή ουδέτερη αρνητική κριτική που μπορεί να σε κάνει και καλύτερο. Αυτό ακριβώς λέω κι εγώ. Ότι π.χ. διαβάζεις ένα βιβλίο, βλέπεις κάποια κενά, μπορείς να γράψεις. Μου έλειψε π.χ. αυτό και αυτό. Ή π.χ. η γραφή του ήταν ανώριμη, παιδική, εφηβική, το οτιδήποτε. Αυτό θα κάνει τον άλλον να μπει σε σκέψη και να ξαναδιαβάσει το βιβλίο του και να δει τα λάθη του. Το να π.χ. να πει στο βιβλίο αυτό είναι για τα σκουπίδια ή δεν διαβάζετε πώς το έκδοσαν. Για κάποιο λόγο εκδόθηκε. Δεν μπορείς να κρίνεις εσύ γιατί εκδόθηκε ένα βιβλίο. Το κάθε εγώ και οποιοδήποτε που μπορεί να γράψει μια κριτική είτε στο Instagram είτε στο Goodreads είτε το οπουδήποτε. Σίγουρα. Μπορείς όμως να δώσεις μια κριτική επικοδομητική που ενδεχομένως θα βοηθήσει τον συγγραφέα στην επόμενη δουλειά του. Εγώ πάντα είμαι άνθρωπος που την κυνηγάει την κακή κριτική, αλλά με την έννοια του ότι πες μου τι έχω κάνει λάθος για να το φτιάξω. Θα με πιάσει να με στολίσεις, δεν έχει νόημα, δεν θα μου προσφέρεις τίποτα. Δεν θα καταφέρεις και τίποτα. Και δεν μου κάνει το δεν μ' άρεσε. Γιατί δεν σ' άρεσε? Πού αστόχησα? Το δέχομαι, δεν σ' άρεσε, κομπλέ, δεν αρέσουμε σε όλους. Αλλά γιατί δεν σ' άρεσε? Τι ήταν αυτό που σου χάλασε? Γιατί μπορεί να με βοηθήσεις έτσι. Ναι, αυτό ακριβώς είναι και το alpha-beta reading. Γιατί άμα το δώσεις σε ανθρώπους που αγαπάνε τα βιβλία, θα σου πούνε απευθείας τη κανονική τους άποψη, χωρίς να σου χαϊδέψουν τα αυτιά. Γιατί π.χ.
Το διαβάζει τη μάνα σου, λέει ότι είναι υπέροχο, τελείωσε. Το θέμα είναι να πάρεις μια επικοδομητική κριτική για το έργο σου, γιατί είναι έργο μετά, είναι παιδί σου, το έχεις δουλέψει, έχεις κάτσει αμέτρητες ώρες για να τελειώσει μια ιστορία, να τη γράψεις έτσι όπως την έχεις φανταστεί. Γιατί εμείς μπορεί να φανταζόμαστε, αλλά το θέμα είναι ότι πρέπει να το γράψουμε τόσο ζωντανά και να το περάσουμε στον αναγνώστη, ώστε να μην κάνει. Σίγουρα δεν θα αρέσει το δικό μου βιβλίο σε όσους το διαβάσουμε. Είναι γούστη τους και καπέλο τους. Αλλά πρέπει να πούνε ακριβώς τι δεν τους άρεσε. Να έχεις άδειο δηλαδή. Δεν μου άρεσε, π.χ. εγώ γράφω πρωτοπρόσωπη αφήγηση πάντα. Γράφω δεν μου αρέσει πρωτοπρόσωπη αφήγηση. Αυτό σημαίνει έτσι γράφω. Αυτό τελείωσε. Δεν θα δουν τριτοπρόσωπη αφήγηση από μένα. Αυτό. Τελεία. Κάποια πράγματα δεν αλλάζουν. Τώρα, βέβαια, έπεσε και σε άνθρωπο που δεν του αρέσει η πρωτοπρόσωπη αφήγηση. Εγώ λατρεύω την τριτοπρόσωπη αφήγηση. Αλλά είναι και κάποιες ιστορίες που δεν τους ταιριάζει η πρωτοπρόσωπη ή η τριτοπρόσωπη αντίστοιχα. Δηλαδή παίζει και αυτό ρόλο. Έχει τα αρνητικά του όλα και οι δύο αφηγήσεις. Η πρωτοπρόσωπη εγώ τη γράφω γιατί με βοηθάει να ζωντανέψω τα συναισθήματα. Την αγάπη, το τρόμο, την αγωνία. Όλα αυτά σε βοηθάνε με την πρωτοπρόσωπη αφήγηση να το μεταφέρεις στον αναγνώστη, γιατί το νιώθει ο πρωταγωνιστής σου. Στην τριτοπρόσωπη, το θετικό είναι ότι μπορείς να κάνεις περιγραφές και να περιγράψεις τον κόσμο καλύτερα από ό,τι στην πρωτοπρόσωπη. Γιατί στην πρωτοπρόσωπη πρέπει να ακολουθούμε τον πρωταγωνιστή, όπου πηγαίνει και έτσι περιγράφεται ο κόσμος. Ναι. Εμένα μου αρέσει η τριτοπρόσωπη γιατί σου δίνει τη δυνατότητα να αναλύσεις περισσότερα πράγματα χωρίς απαραίτητα να είσαι δεμένος με το πρόσωπο του πρωταγωνιστή. Και επειδή γράφω με πολλά πρόσωπα, όπως είπα και πριν, με βοηθάει στο να μπορώ να δώσω εκεί που χρειάζεται την οπτική ενός, πώς το λένε, background character, side character, ή να θέσω καλύτερα κάποια πράγματα στον κόσμο γενικότερα. Νιώθω ότι με βοηθάει εκεί πάρα πολύ. Για ώρας και με βάση τη σχολή που έχω λάβει, βγαίνει το συναίσθημα που θέλω να βγει. Θα δείξει στο μέλλον. Αλλά νιώθω ότι με βοηθάει περισσότερο. Είναι όμως και κείμενα που δεν τους πάει η τριτοπρόσωπη αφήγηση σε καμία περίπτωση. Δεν ξέρω. Νομίζω πως είναι και λίγο στο στυλ του συγγραφέα, είναι και λίγο στην ιστορία που θα γράψει, είναι και λίγο στον αναγνωστή που διαβάσει. Θέλω να κάνω ένα πείραμα κάποια στιγμή. Θέλω να γράψω την ίδια ιστορία, όχι μεγάλη, ένα μικρό οδήγημα, ρε παιδί μου, με πρωτοπρόσωπη και με τριτοπρόσωπη, για να δω. Να κάνω τη σύγκριση, να είναι πιο άμεση η σύγκριση. Αυτό είναι ότι για να βρεις τη φωνή σου γράφοντας, πρέπει να κάνεις αυτό το πείραμα που λες και εσύ. Δηλαδή την ίδια ιστορία ή να τη γράψεις πρώτα με πρωτοπρόσωπο, μετά με τριτοπρόσωπο για να δεις τι σου ταιριάζει. Εμένα με έχει ταιριάξει πρωτοπρόσωπο. Δεν μπορώ να το αλλάξω. Δηλαδή όταν μπαίνεις σε μια νόρμα, ακολουθείς αυτήν. Το καταλαβαίνω. Το καταλαβαίνω. Στοιχείς αυτό που έχω γράψει στο Asian Folklore. Βλέπεις και τις δύο οπτικές, και τη γυναίκα και τον άντρα. Both is good. Both is good. Οπότε, πιστεύω ότι πέρασα τα συναισθήματα που ήθελα και από τους δύο. Τα συναισθήματα σίγουρα τα πέρασε. Σου είπα, εγώ τη διάβασα την ιστορία, τη λάτρεψα, την αγάπησα πάρα πολύ. Και ανυπομονώ να δω και και άλλα έργα σου, εν πάση περιπτώσει. Γιατί δεν μου φτάνει μόνο ένα. Θέλω να διαβάσω κι άλλο. Θέλω κι άλλο Νίκο στη ζωή μου. Εκεί τώρα σε είπα, αν δεν μπορεί να κάνουμε έτσι μια μικρή ανακοίνωση, ότι θα στείλω ένα βιβλίο για να προλάβω να το γράψω, που το έχω σχεδόν μισοέτοιμο, για αυτές τις θεματικές τις οποίες ανέφερες και πριν. Το κάλεσμα το γενικό που έχεις. Μπορεί να στείλω μια ιστορία. Ναι, ρε, ιδέα είναι. Θα πω αυτό. Να στείλεις. Να ξέρεις ότι δεν ήθελα να σου πιέσω να κάνεις κάποια δήλωση. Παρ' όλα αυτά. Μικρή υπόσχεση. Αυτό, μια μικρή υπόσχεση. Έτσι, υπόσχεσης δύναμη μου. Αλλά ναι, όχι, μου άρεσε πάρα πολύ η γραφή. Γενικότερα, επειδή όλα τα κείμενα που μπαίνουν στις συλλογές περνάνε από τα μάτια μου, λατρεύω όλες τις ιστορίες που παίρνουν στις συλλογές μας. Αλλιώς δεν θα μπαίνανε. Γιατί, εντάξει. Σίγουρα, εσύ το επιλέγεις αρχικά, είσαι ο κριτής από αυτούς που σου στέλνουν. Είμαι ένας από τους κριτές πλέον, γιατί όπως είπα έχουμε την ομάδα μας εδώ στη Writing Nook, αλλά σίγουρα την τελική αυτή θα την δώσω εγώ. Δηλαδή αν κάτι δεν μου αρέσει, δεν θα μπει.
Αλλά προσπαθούμε πάντα να στέλνουμε feedback. Γιατί δεν μπήκε το βιβλίο σου ή η ιστορία σου. Τι μας έλειψε, τι χρειαζόμαστε. Γιατί χωρίς το ότι θέλουμε να δώσουμε βήμα στους συγγραφείς, θέλουμε να τους βοηθήσουμε να εξελίξουν και την τέχνη τους. Γι' αυτό και θα έρθουν στη Writing Courses One-on-One, συγκεκριμένα για το βιβλίο σου, για την ιστορία σου, αναλόγως το τι ακριβώς θέλεις να γράψεις. Θα έρθουν και κάποια, εντάξει τώρα αυτό, spoilers, κάποια σεμινάρια, εν πάση περιπτώσει, για να βοηθήσουμε να εξελίξει ο καθένας τη γραφή του. Γιατί καλώς ή κακώς πάντα εξελισσόμαστε, όσο έμπειροι ή άπειροι και να είμαστε. Οπότε πάντοτε, για να επιστρέψω στο κομμάτι των συλλογών, πάντοτε προσπαθούμε να δώσουμε feedback πίσω στον συγγραφέα. Γιατί δεν ήρθε, γιατί δεν τη δεχτήκαμε την συγκεκριμένη ιστορία, τι μας έλειψε, τι δεν μας κάλυψε, τι θα χρειαζόταν και αν ενδεχομένως προλαβαίνει ο συγγραφέας να διορθώσει πράγματα, να ξαναστείλει το submission του, να το κάνουμε μια αναθεώρηση. Και ως στιγμής έχει δουλέψει όμορφα και μου αρέσει. Γιατί το θέμα είναι αυτό. Το θέμα είναι να βοηθάμε ο ένας τον άλλον, να βοηθάμε τους συγγραφείς να πάνε μπροστά. Μα το επικοδομητικό feedback είναι αυτό που θέλει και ο συγγραφέας. Γιατί άμα υπάρχουν κενά εισαγωγικά, ο καθένας έχει τα δικά του διδύματα και ελαττώματα σε ένα έργο. Άμα το δει την οπτική κάποιου άλλου, γι' αυτό είναι σημαντικό οι αρθικοί beta readers, βλέπεις την οπτική κάποιου άλλου, την ακούς. Είτε τη δέχεσαι όχι. Οπότε το δέχεσαι, κάνεις αυτό, το επεξεργάζεις στο μυαλό σου και μπορεί να γράψεις κάτι καλύτερο από αυτό που έχεις γράψει ήδη. Σίγουρα. Σίγουρα. Είναι πάρα πολύ. Ξέρετε, ένας λόγος που σε ρώτησα και πριν το πώς το σκέφτεσαι τους alpha και τους beta readers είναι γιατί μέσα από συζητήσεις με συγγραφείς έχω δει ότι πολλοί δεν τα θέλουν το σχόλιο. Δεν τα θέλουν. Νομίζω ότι είναι θεοί, είναι η Tolkien. Είχα βάλει και μια κατάσταση προχθές. Νομίζω ότι είναι. Δεν καταλαβαίνω ποιος έχει κάνει αυθεντία, ενώ δεν είναι. Κανείς δεν μπορεί να θεωρήσει τον εαυτό του αυθεντία, άμα δεν το έχει ζήσει, σπουδάσει στο πετσί του. Δηλαδή, να έχει κάνει στη φιλοσοφική το πτυχίο του, να έχει κάνει το μεταπτυχιακό στη δημιουργική γραφή, στη λογοτεχνία γενικότερα, στο φανταστικό, στο οτιδήποτε, να έχει κάνει διδακτορικό, να έχει κάνει μια έρευνα τέλος πάντων πίσω από αυτό, για να θεωρεί αυθεντία. Ότι γράψαμε ένα βιβλίο, δεν θεωρούμε ότι είμαστε θεοί. Γράψαμε ένα βιβλίο, τελεία. Συνεχίζεται η ζωή μας, είναι αυτό το κύριο επάγγελμά μας. Στην Ελλάδα δεν μπορεί να είναι και αυτό το κύριο επάγγελμά μας, γιατί ξέρεις και εσύ ότι δεν πληρώνεται όπως πληρώνεται στο εξωτερικό. Ναι, το ξέρω. Και αυτό είναι κάτι που θέλουμε να αλλάξουμε γενικότερα ως writing στους συγγραφείς μας. Θέλουμε να είναι το περιβάλλον όπως πρέπει να είναι, γιατί καλώς ή κακώς είναι μια δουλειά. Η συγγραφή είναι δουλειά. Δεν πρέπει να την παραγωνίζουμε και δεν πρέπει να μην την αντιμετωπίζουμε ως δουλειά. Και είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί όπως είπα, η τέχνη δεν λείπει ποτέ από τη ζωή μας. Και είναι πολύ σημαντικό να έχεις βάση στην τέχνη. Δεν νοείται ζωή χωρίς τέχνη. Οπότε και αυτό το κομμάτι είναι κάτι που θέλουμε να φτιάξουμε. Οι συγγραφείς να έχουν τις απολαυές που πρέπει να έχουν με βάση τη δουλειά που κάνουν. Αλλά ναι, εμένα με θλίβει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι της αυθεντίας. Το ότι μπορεί να έχεις διαβάσει 5, 10, 20, 100 βιβλία, ρε παιδάκι μου. Ακόμα και τότε όμως, πάντα θα έχεις κάτι να εξελίξεις. Μα ένα σχολείο βιβλία... Ναι. Εγώ και πολλοί σαν και εμένα που είμαστε bookstagrammer διαβάζουν πάνω από 150 βιβλία τη χρονιά. Σου μιλάω τη χρονιά. Φαντάσου πόσα χρόνια είσαι στο Instagram, φαντάσου το επί τόσα. Ναι. Δεν μπορεί ένας που έχει διαβάσει 5 βιβλία στη ζωή του 10 να πει με αυθεντία, είμαι συγγραφέας, τελείωσε ότι πω εγώ είναι σωστό. Δεν υπάρχει αυτό. Όχι, δεν είναι. Δεν υπάρχει καθόλου. Καθόλου. Και εσύ ακόμα και εσύ, ας πούμε, διαβάζεις 150 βιβλία το μήνα. Η αλφα σου και η μπελταρίντε σου. Το χρόνο, συγγνώμη. Εντάξει, δεν είναι πολλοί bookstagrammer που διαβάζουν πολλά βιβλία. Αυτοί που διαβάζουν, ξέρεις ποιοι είμαστε εμείς. Εγώ, εσύ και άλλοι 10 λοιπόν. Εσείς είναι λοιπόν που διαβάζουν βιβλία και το καταλαβαίνεις επειδή κάνουν κριτικές, βάζουν περίληψη. Ότι είσαι bookstagrammer δεν σημαίνει ότι διαβάζεις το βιβλίο, το παρουσιάζεις στο Instagram. Είναι αυτοί που γράφουν την άποψή τους και είναι αυτοί που σου παρουσιάζουν την περίληψη. Και τα δύο είναι αποδεκτά, ο καθένας κάνει τι θέλει. Το ποιος έχει πραγματικά διαβάσει το βιβλίο φαίνεται. Ναι, επίσης γράφουν και κριτικές π.χ. από το Goodreads. Δεν ξέρω για ποιο λόγο π.χ. δεν διάβασα ένα βιβλίο ενώ το διάβασα.
Είναι μεγάλη χαζομάρα αυτό. Δεν ξέρω γιατί το κάνουν. Πραγματικά δεν έχει. Ναι, καλά, το πιστόφυλλο. Αυτό και. Γι' αυτό νομίζω ξεκίνησαν να βάζουν τέτοιο snippets από κριτικές στα πιστόφυλλα και όχι την περίληψη. Για να μην διαβάζουν. Να μην τα αντιγράφουν. Αυτό είναι λίγο η υποτίμηση της νοημοσύνης στο πιστόφυλλο. Χωρίς να γράψει τίποτα άλλο. Δηλαδή, γεια σας, μου ήρθε αυτό το βιβλίο, πάρτε την περίληψη. Είναι υποτίμηση, γιατί άμα θέλω ένα βιβλίο, θα πεις τέτοιο. Θα πεις αρχικά ότι είναι καλό, είναι κακό. Άμα θέλω εγώ το βιβλίο π.χ. το δικό μου, θα μπω μέσα, θα ψάξω Νίκος Καλογερίδης, βιβλίο, περίληψη, θα το διαβάσω μόνος μου. Δεν χρειάζεται να κάνεις αναπαραγωγή την περίληψη. Γιατί λίγο πολύ, άμα ενδιαφέρεις για ένα βιβλίο, το ξέρεις την περίληψη. Δεν έχει και νόημα. Δεν μου λες κάτι καινούριο. Λέει ο Αλέξανδρος, ο Στίβεν Κίνγκ λέει, είχε πει το απλό, να γράφεις και να διαβάζεις πολύ για να αρχίσεις να διαμορφώνεις το συγγραφικό σου χαρακτήρα. Ναι, θα συμφωνήσω. Και θα το επεκτείνω και λίγο παραπάνω, ότι όσο περισσότερο γράφεις και όσο περισσότερο διαβάζεις και φτιάχνεις τον συγγραφικό σου χαρακτήρα και βελτιώνεσαι σαν άνθρωπος. Βλέπεις πολύ περισσότερες πτυχές του κόσμου, μπαίνεις στο μυαλό και στη λογική πολύ περισσότερων χαρακτήρων από τον εαυτό σου. Πρέπει να ξεφύγεις λίγο από την όρμα και από το κουτί που έχεις βάλει στο κεφάλι σου για κάποιο θέμα ενδεχομένως, αναλόγως στο θέμα του βιβλίου, και αρχίζεις να αποκτάς μια πιο σφαιρική άποψη για τα πράγματα. Τουλάχιστον αυτή είναι η δικιά μου εμπειρία στα βιβλία ως στιγμής. Και είναι και κάτι που με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Γιατί έχω διαβάσει και βιβλία. Ξέρεις, και διαβάζουμε βιβλία με χαρακτήρες που ενδεχομένως είναι κακοί. Ή ενδεχομένως έχουν μια πιο γκρίζα λογική που δεν συμφωνεί με τα πιστεύω μας και με την δικιά μας την ηθική και με τη δικιά μας τη λογική. Μπορείς όμως, χωρίς να συμφωνείς απαραίτητα με τον χαρακτήρα αυτό, ακριβώς επειδή είναι λίγο πιο αποστασιοποιημένο από την καθημερινότητά σου, δεν μιλάς με έναν άνθρωπο που τον ξέρεις, μπορείς μέσω αυτού να καταλάβεις τον διαφορετικό τρόπο σκέψης. Οπότε να εξελίξεις αυτό που εσύ πιστεύεις. Τουλάχιστον αυτή είναι η δικιά μου εμπειρία ως στιγμής. Δεν ξέρω εσύ πώς το έχεις νιώσει. Αυτό ακριβώς. Εγώ κάθε βιβλίο πιστεύω ότι θα μου δώσει κάτι. Είτε είναι κακό, μέτριο, καλό, υπερτέλειο, 5. Κάτι θα μου δώσει το οτιδήποτε βιβλίο. Από εκεί που θα βάλει το 0 αστέρι μου μέχρι εκεί που θα βάλει το 5, κάτι θα πάρω, κάτι θα αποκομίσω. Να αποφύγω. Θα μου αρέσει κάποιο τοπίο, θα μου αρέσει το μέρος, θα μου αρέσει το κεντρικό θέμα, αλλά δεν παρουσιάστηκε τόσο καλό όσο θα έπρεπε. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα να πάρεις από κάτι, είτε σ' αρέσει είτε όχι. Ναι. Επίσης, η Αναστασία λέει να πω το Bookstagram τι, δεν μπορώ να πω Bookstagram τι, γιατί απέχω αυτές τις εβδομάδες από το Bookstagram, οπότε δεν ξέρω πολλά Bookstagramικά. Νομίζω ότι αφορούσε περισσότερο αυτό που λέγαμε πριν, με το ότι κάποιος απλά να... Ναι. Εντάξει, λίγο πολύ φαίνεται. Όχι φαίνεται, κάποιοι το κάνουν, είναι δεκτό, απόλυτα δεκτό. Αυτό μπορούν, δεν έχουν όλοι τον ίδιο χρόνο, σίγουρα. Εγώ π.χ. δεν έχω χρόνο, δεν είχα. Αυτή την περίοδο δεν ανέβαζα, δεν συμμετείχα σε αυτή τη κοινότητα. Τώρα από Δευτέρα θα συνεχίσω, κανονικά. Γιατί είχα το Είσαι τις εξετάσεις τώρα εσύ. Ναι, σήμερα τελείωσα. Δευτέρα να πάρω και αύριο να ξεκουραστώ και Δευτέρα θα έρθουν πάρα πολλά πράγματα. Παρουσιάσεις, απόψεις, οτιδήποτε. Με το καλό. Και τα αποτελέσματα για το μεταπτυχιακό του, το είπα, συγγνώμη, σερβάμ. Και γενικότερα και η συνέχεια στο Bookstagram και σε ό,τι άλλο κάνεις. Ναι, γιατί φαντάσου ότι να πάρεις ένα βιβλίο, συνήθως ένα βιβλίο είναι 350 με 500 σελίδες. Αυτό θέλει έναν αλφα χρόνο να το κάνεις. Να το διαβάσεις, να πας να το φωτογραφίσεις, γιατί εγώ βγαίνω και έξω και βγάζω φωτογραφίες. Με έχουν βαρεθεί όλοι να με βλέπουν με βιβλία στο χέρι. Όχι, εγώ ποτέ δεν βαριέμαι να βλέπω ανθρώπους με βιβλία στο χέρι, συγγνώμη. Όχι, εμένα οι φίλοι μου φωτογραφίζουν όπου και να πάω. Θα πάω για ένα φαγητό, θα πάρω 2 βιβλία μαζί μου να φωτογραφίσω. Αυτό εννοώ, ότι με έχουν βαρεθεί. Οκ. Αυτό δηλαδή θέλει το χρόνο του και όποιος το αγαπάει το βιβλίο θα το δει, θα καταλάβει. Αρχικά δεν είναι όλα τα βιβλία για όλους. Δηλαδή, τι να σου πω, εμένα μου αρέσουν συγκεκριμένα είδη, δεν λέω ποτέ όχι στα άλλα είδη. Ότι δεν θα μου αρέσει π.χ. κάποιο τρόμο. Δεν διαβάζω δεν έχω διαβάσει πολλά τρόμου στη ζωή μου. Δεν θα πω όχι, δεν θα το διαβάσω. Θα κάνω τη δοκιμή μου.
δεν θα είναι αυτό που θα επιλέξω τόσο εύκολα όσο π.χ. ήταν ένα φάντασι. Λογικό, λογικό. Όλοι έχουμε λίγο πολύ τις προτιμήσεις μας στην λογοτεχνία και στην τέχνη γενικότερα. Και εγώ αυτό που λες εσύ κάνω. Θα διαβάσω κάποια συγκεκριμένα είδη που ξέρω ότι για μένα είναι insta buy, το θέλω, το διαβάζω, ξέρω ότι θα μου αρέσει σαν είδος, ακόμα και αν η ιστορία δεν μου ταιριάξει. Υπάρχουν κάποια είδη που δεν τα πιάνω τόσο. Όμως παρόλα αυτά προσπαθώ, επειδή και εγώ είμαι πάρα πολλά χρόνια στην κοινότητα του Bookstagram και γενικότερα στο αναγνωστικό κομμάτι, θεωρώ ότι πλέον έχω φτάσει σε ένα σημείο που έχω μια κριτική πώς το λένε, σκέψη, ότι ακόμα και αν κάτι δεν είναι στα γούστα μου, μπορώ να κουμπίσω ένα κάπως αντικειμενικό κομμάτι, ρε παιδάκι μου, για να μπορέσω να πω τη γνώμη μου όταν θα μου ζητηθεί. Αυτό εσύ πώς το έχεις αντιμετωπίσει ποτέ, να πρέπει να πεις τη γνώμη σου για κάτι που δεν είναι στα γούστα σου σίγουρα, αλλά να πρέπει να είσαι αντικειμενικός? Αντικειμενικός, υποκειμενικός. Θα σου πω. Ναι. Ποτέ, εγώ προσωπικά, άμα θέλω να γράψω, δεν θα πληγώσω κάποιον άνθρωπο. Όπως δεν θα ήθελα να πληγώσω κάποιον σε μένα, δεν θα ήθελα να πληγώσω κι εγώ κάποιον εννοώντας να τον χαρακτηρίσω, όπως είπαμε πριν, να το βρίσω για το βιβλίο του. Ναι. Γράψω αυτό που είπα, ότι λογοτεχνικά μπορεί να μην ταιριάζει σε μένα, γιατί είμαι ένας άνθρωπος, κάθε αναγνώριση έχει τη γνώμη του. Να μην ταιριάζει σε μένα, ταιριάζει σε κάποιον που είναι πιο νεαρός σε ηλικία. Ένας π.χ. που ξεκινάει τώρα την ανάγνωση του φανταστικού, κάποια βιβλία του ταιριάζουν περισσότερο από ότι σε κάποιον ενήλικα και να έχει διαβάσει 200 βιβλία φαντασίας. Ναι. Σίγουρα, αυτό είναι η γνώμη δική μου. Κάποιος που δεν έχει διαβάσει τόσο πολλά βιβλία φαντασίας και το δει πρώτη φορά αυτό το π.χ. βιβλίο με δράκους. Εγώ έχω διαβάσει αρκετά βιβλία με δράκους. Άμα διαβάσει κάποιος πρώτη φορά ένα καινούργιο βιβλίο με δράκους, θα ενθουσιαστεί πάρα πολύ. Αλλά αυτό ότι άμα συναντήσει μια έννοια, ένα εξωτικό π.χ., μια νεράιδα για πρώτη φορά και δεν έχει ξαναδιαβάσει ένα παρόμοιο βιβλίο με εξωτικά, με βρικόλεκες, με οτιδήποτε, θα σου αρέσει. Αλλά δεν έχεις μέτρο σύγκρισης. Άμα δεις π.χ. με βρικόλεκες, εγώ ξεκίνησα να διαβάζω βρικόλεκες από το Twilight όταν ήμουν στο γυμνάσιο. Τώρα μου πας να μου κάνεις μία αντιγραφή του Twilight, έτσι όπως τον έκανε η Μάγερ το κόσμο της, δεν θα μ' αρέσει, θα είναι αντιγραφή. Ναι. Νομίζω καταλαβαίνεις Καταλαβαίνω που το πας. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Γιατί είναι συζήτηση που την έχω αρκετά συχνά τελευταία, το κομμάτι της αντιγραφής. Που υπάρχει το σε εισαγωγικά όριο, γιατί καλώς ή κακώς παρθενογένεση στις ιδέες πλέον δεν υπάρχει. Λίγο πολύ, μετά από τόσους αιώνες, έχουν ψιλοϊποθεί όλες οι ιδέες. Προφανώς ο καθένας το γράφει με δικό του τρόπο, με δικό του στυλ, με τη δικιά του φρέσκια οπτική ενδεχομένως. Αλλά πόσο δύσκολο ή εύκολο αντίστοιχα είναι να βρεις αυτή τη γραμμή, ρε παιδάκι μου. Πότε είναι αντιγραφή και πότε είναι απλά έμπνευση. Η έμπνευση είναι αυτό, το αντίθετο της αντιγραφής. Ότι π.χ. παίρνουμε την ιστορία του Twilight, που ήταν ένας βρικόλικας με μία θνητή και ερωτεύτηκαν και το love triangle με τον Jacob και αυτά. Μπορείς να πάρεις την έμπνευση, δηλαδή τύχε το Twilight και μου άρεσε, π.χ. το age gap. Ο άλλος που ήταν 137 χρονών και αυτή ήταν 17. Ναι. Που αυτό αρέσει πάρα πολύ πλέον στο αναγνωστικό κοινό, να είναι κάποιος αρχαίος και να πάει να τα φτιάξει με μία 17χρονη, 18χρονη, 20χρονη. Toxic! Δεν ξέρω αλλά αυτή είναι η τάση του εξωτερικού. Γιατί και εμείς πρέπει να μπαίνουμε στις τάσεις αυτές, άμα θέλουμε να πουλήσουμε. Και παίρνω την έμπνευση από εκεί. Δεν θα κάνω αντιγραφή, δηλαδή ο βρικόλακας μου έβγαινε στον ήλιο και λαμπύριζε. Το είπε κάποιος άλλος. Να κάνω κάτι άλλο. Δηλαδή, ότι τα μάτια του γινόταν έντονα κόκκινα. Αυτό είναι ότι πήρα μια έμπνευση, ότι μπορούσε να βγει ο βρικόλακας στον ήλιο, δεν και εγώτανε, αλλά έκανε κάτι άλλο. Παίρνεις δηλαδή την έμπνευση από εκεί. Μετά, π.χ. να πούμε περίμενα να σου πω για βιβλία που έχω διαβάσει, δεν θέλω να λέω για βιβλία που δεν έχω διαβάσει. Σκιές και οστά, το έχεις δει στη σειρά ή έχεις διαβάσει τη βιβλία? Δεν έχω διαβάσει τα βιβλία, αλλά έχω ιδέα. Έχω δει τη σειρά. Έχεις δει τη σειρά. Πολύ ωραία. Άμα πάρω εγώ π.χ.
και γράψω ένα βιβλίο με τις δυνάμεις που έχουν οι σκιές και οστά, δεν θα είναι αντιγραφή των σκιών και οστά? Ναι. Άρα, Αν δώσεις όμως το δικό σου twist. Αυτό λέω. Άμα έπαιρνα όμως μία έμπνευση, δηλαδή να μην τα έπαιρνα όλα, να έπαιρνα π.χ. 2 στοιχεία από το βιβλίο και να φτιάχνα μία καινούργια ιστορία. Τότε θα ήταν δικιά μου. Πήρα το inspired από εκεί και μετά το έκανα δικό μου. Η αντιγραφή είναι όταν βλέπεις την ίδια ιστορία. Ναι. Οκ, το ακούω, μ' αρέσει. Σαν. Όχι ιδέα, Επίσης, σαν διαβάζω άποψη. πολλά βιβλία γνωστά, τώρα δεν θυμάμαι τίτλους και τέτοια. Στο εξωτερικό είναι αυτές τις θεωρίες, εγώ δεν τις πολύ κρατάω μετά στον εγκέφαλό μου. Ότι είχαν βγει σαν fanfiction και μετά γίνανε βιβλία. Ναι. Ναι, ισχύει. Πολλά βιβλία ήταν fanfictions και μετά γίνανε actual δικά τους και τελείως διαφορετικά όχι, αλλά φτιάξανε δικό τους κόσμο, ας πούμε. Κοίτα, εγώ θα σου πω, έχω ακούσει για την Κασάνδρα Κλέρ που έχω διαβάσει βιβλία της, έχω διαβάσει μια βιβλία της. Έχει γράψει σαν το Hunters. Ξέρω, δεν έχω διαβάσει. Θέλω να τα πιάσω, να τα διαβάσω κάποια στιγμή, αλλά ναι. Αυτή η τύπησα έχει γράψει fanfiction, νομίζω, του Harry Potter. Ναι, μετά έχει γράψει άλλα 32 βιβλία όμως. Το fanfiction έφυγε, πήρε το αρχικό, το inspired και μετά έχει φτιάξει ένα δικό του κόσμο. Δηλαδή να γράψει κάποιος 33 βιβλία σε ένα κόσμο είναι πολύ αξιόλογο. Δεν μπορεί κανείς να την πει «Α, είναι αντιγραφή». Γιατί το inspired το πήρε, τελείωσε και μετά έφτιαξε κάτι δικό της. Εν τω μεταξύ, να κάνω μια μικρή παρένθεση, γιατί συνέχεια λέω δεν έχω διαβάσει. Ήμουν αυτός ο πολύ κακός αναγνώστης που δεν διάβαζε ποτέ διάσημα βιβλία, γιατί θεωρούσε ότι όσοι είναι πολύ διάσημοι δεν είναι πάρα πολύ καλοί, είναι πολύ mainstream. Ήμουν αυτό το χαζό παιδί. Οπότε τα τελευταία χρόνια προσπαθώ λίγο να το στρώσω, να το φτιάξω, γιατί προφανώς έχω εξελιχθεί σαν άνθρωπος, έχουν αλλάξει οι απόψεις μου και με ζητάζει πιάσε λίγο κάτι άλλο να δεις. Για κάποιο λόγο αρέσει σε τόσο κόσμο, δεν μπορεί να είναι όλοι λάθος και εσύ σωστοί. Δηλαδή, είναι η ηλικία που τα πιάνουμε κιόλας. Ναι, δηλαδή, σίγουρα. ποιον εγώ θα μου άρεσε κάτι άλλο από ό,τι μου αρέσει τώρα. Αυτός είναι λόγος απλά που δεν έχω διαβάσει πολλά. Να μην επέλεγα να διαβάσω βιβλία που να κλαίω. Να διαβάσω κάτι πιο χαρούμενο. Ναι. Όχι, εγώ είχα γενικά σνόμπ. Ήμουν σνόμπ, παιδάκι μου, δεν από ψέματα. Ήμουν ξεκάθαρα αυτός ο σνόμπ άνθρωπος που ό,τι ήταν διάσημο δεν ήθελε να το βλέπει. Πήγαινα σε μικρά μπαζάρ ή σε μικρά παζάρια και έπαιρνα βιβλία που δεν τα είχα ξανακούσει ποτέ μου. Και μ' άρεσε να βρίσκω έτσι διαμάντια, ρε παιδί μου, κρυφά διαμάντια. Κάπως έτσι νομίζω τα έλεγα. Αθέατα, κάτι τέτοιο. Πλέον έχω αρχίσει και πιάνω σιγά σιγά και πιο διάσημα βιβλία που μου έχουν κεντρήσει το ενδιαφέρον. Και λέω, έλα, δώσ' τους μια ευκαιρία. Δεν γίνεται να είναι όλοι λάθος και εσύ σωστοί. Δεν γίνεται να το κάνεις αυτό. Και έτσι την πάτησα. Με την καλή έννοια την πάτησα. Με το, πώς το λένε, περίμενε, με το Cruel Prince. Που διάβασα την τριλογία. Διάβασα την τριλογία και ενθουσιάστηκα. Αυτό το χρόνο δεν έχω διαβάσει σχεδόν καθόλου. Φέτος είναι η χειρότερη αναγνωστική μου χρονιά. Έχω διαβάσει 13 βιβλία μόνο. Συνήθως διάβαζα 13 βιβλία το μήνα. Όχι 13 βιβλία τη χρονιά. Αλλά έχουν πέσει τόσα πολλά μαζεμένα που ενώ ξέρεις από δουλειές και τέτοια που δεν έχω προλάβει να κάτσω να διαβάσω. Και νιώθω τόσο άσχημα. Είναι το τίτλο Kingdom of the Wicked. Ναι, εντάξει, ξέρω ποιο είναι. Τέλεια. Δεν το έχω διαβάσει, αλλά ξέρω ποιο είναι. Μετά να διαβάσεις, πάρα πολλά έχω να διαβάσεις. Θα μου φτιάξεις μία λίστα και θα κάτσω να τα κάνω τικ ένα-ένα. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ το πρωί στα Max, νομίζω πρέπει να το πάω νωρίτερα. Τα βάζω σε audiobook και τα ακούω ή ακούω όσο κάνω δουλειές, γιατί με σώζει πάρα πολύ. Εγώ θα σου πω, επειδή είμαι γρήγορος αναγνώστης, αλλά το βλέπω και από άλλους που διαβάζουν γρήγορα. Εγώ μπορώ να πω ότι δεν είμαι τόσο γρήγορη αναγνώστρια, η αλήθεια είναι. Είμαι λίγο με τις ώρες μου, γιατί είμαι mood reader ξεκάθαρα, είναι ανάλογα το vibe που θα έχω εκείνη τη στιγμή. Αλλά με έχει βοηθήσει πάρα πολύ αυτό που σου έλεγα πριν, ότι μπορεί να έχω το βιβλίο, θα το κατεβάσω, θα το πάρω και σε audiobook ή αντίστοιχα και σε ebook και θα βάλω την εφαρμογή να μου το διαβάζει, καθώς διαβάζω τις σελίδες πολλές φορές
γιατί μπορώ να ακούσω πολύ γρήγορα. Δηλαδή, εγώ πολλές φορές όταν ακούω κάτι, το βάζω επί 2, επί 1,5, επί 3 πολλές φορές, αναλόγως στο πόσο αργά διαβάζει ο. Δεν μιλάω μόνο γρήγορα, ακούω και γρήγορα. Οπότε αυτό με έχει βοηθήσει πάρα πολύ στο να διαβάσω γρήγορα κάτι. Αλλά νιώθω πως θέλω λίγο να γυρίσω στην ανάγνωση. Μου λείπει η ανάγνωση στη ζωή μου. Γιατί είναι αυτό ότι πώς το λένε, πολύ γρήγορη καθημερινότητα και πολλά πράγματα να κάνω. Και το έχω χάσει λίγο αυτό και μου λείπει τόσο πολύ. Και ήταν και ένας από τους λόγους που ξεκινήσαμε και το book club που έχουμε στη Writing, το TBR Tackle. Βασικά κατεβάσουμε τα διάβαστα. Που δεν έχουμε κοινά βιβλία το μήνα. Έχουμε κοινές προκλήσεις όμως και είμαστε όλοι είμαστε όλοι στη θέση του μέσω της πρόκλησης να διαβάσουμε κάτι από τις βιβλιοθήκες μας. Μπας και κατέβουν λίγο, γιατί. Τι λένε, περίμενε, γιατί τα χάνω. Λοιπόν, η Δέσποινα λέει, εγώ παιδιά, αν δεν κρατάω το βιβλίο, έχω θέμα. Ναι. Και έχω κι εγώ θέμα, αλλά θέλω να διαβάσω στην καθημερινότητά μου με κάποιο τρόπο. Και δυστυχώς αυτόν τον τρόπο έχω βρει. Η Αναστασία τη λέει: παιδιά, μην πέστε να τη φάτε. Είναι η φάση που η εκδότρια διαβάζει τα submissions της και δεν προλαβαίνει τα υπόλοιπα. Ευχαριστώ. Όντως. Πραγματικά φέτος έχω διαβάσει σχεδόν αποκλειστικά τα βιβλία που έρχονται και τη συλλογή και οι ιστορίες που έρχονται για τα καλέσματα και στη Writing και όλα αυτά. Και πού να μείνει χρόνος για όλα τα υπόλοιπα. Αν και θέλω. Ναι. Είναι και αυτό, λέει, τα submissions. Ναι. Πιστεύω θα βρεις χρόνο κάποια στιγμή. Ξέρεις τι θα μου άρεσε. Θα μου άρεσε να καθιερώσω, όχι πολύ, τύπου 1-2 ώρες, ρε παιδάκι μου, κάποια μέρα μέσα στην εβδομάδα, ένα Σάββατο, παραδείγματος χάρη, μια Κυριακή κάτι, να πω ότι αυτές οι επόμενες 2 ώρες είναι αφιερωμένες στην ανάγνωση. Δεν θα μιλήσω σε κανέναν. Θα πω στον Αλέξανδρο εδώ πέρα κάτσε παίξει, Αλέξανδρος παιδιά είναι ο σύντροφός μου, θα του πω κάτσε παίξει και θα κάτσω για 1-2 ωράκι να διαβάσω, να μην κάνω τίποτα άλλο. Νιώθω πως το έχω ανάγκη. Δεν προλαβαίνω ποτέ να διαβάσω καθημερινή. Διαβάζω μόνο στο Σαββατοκύριακο, ποσότητα εννοώντας. Καθημερινές πρέπει να διαβάσω 1 ώρα. Αλλά στο Σαββατοκύριακο μπορεί να τελειώσω 3 βιβλία. Τέλειο. Πώς το κάνεις αυτό, μάσα μου και πώς διαβάζεις τόσο γρήγορα, θέλω κι εγώ. Κι εγώ εύχομαι να βγω χρόνο, ευχαριστώ. Διαβάζω γρήγορα εσύ, αλλά θα σου πω, διαβάζω και κάνω μόνο αυτό. Ούτε θα παίξω με το κινητό, ούτε θα βάλω βίντεο, θα διαβάσω. Αυτό που είχα παρατηρήσει παλιότερα που με βοηθούσε είναι ότι έβαζα ένα low-fi βίντεο με μουσική, ξέρω εγώ, που τύπου θα γύριζε σελίδες ή θα ήταν κάποιος λευκός ήχος από πίσω και ξέρεις, έμπαινα και έκανα hyperfocus και λέω τώρα τέλος, τώρα διαβάσω. Να, εντάξει, να λέει και καθημερινά διαβάζει Νικόλες, αλλά το σουκού διαβάζει τα μάτια του. Με μοτεράκι διαβάζει δεύτερο. Έτσι έχω κάνει εικόνα με ένα μετρονόμο δίπλα, να σου μετράει το pace. Να σου πω, εγώ το πηγαίνω με σελίδες. Και βέβαια ένα βιβλίο με 500 σελίδες θέλει 1 εξάωρο μέσα στο νερό. Οκ. Εγώ δεν μπορώ να σταματήσω στη μέση του κεφαλαίου. Άμα δεν τελειώσει το κεφάλαιο, δεν σταματάω να διαβάζω. Δεν μπορώ αυτό να το κάνω. Είναι ψυχαναγκασμός. Ναι, δεν υπάρχει. Άμα δεν τελειώσει το κεφάλαιο. Θέλω να τελειώσει ιστορία. Βέβαια, όλα τα βιβλία δεν διαβάζετε γρήγορα. Όχι, γι' αυτό βάζω στόχο το κεφάλαιο. Τύπου κλείσε τουλάχιστον το κεφάλαιο και κλείσε μετά το βιβλίο για σήμερα. Αλλά τα βιβλία αυτά που έχουμε αναφέρει διαβάζετε όλο νερό. Τέλεια. Ωραία. Έχω δουλίτσα να δηλαδή και στο εξωτερικό. Τέλειο. Το ξέρεις ότι μιλάμε πολύ ώρα. Είμαστε. Τι ώρα έχει πάει? Πάει 10 σχεδόν. Δεν είδες τι γρήγορα που περνάει η ώρα όταν μιλάς για πράγματα που σου αρέσουν και έχεις και ωραία παρέα. Ναι. Άρα θα το ξανακάνουμε το live. Κάθε να κάνουμε Κυριακή. Να κρύβα να τρώμε κιόλας. Αχ, ναι, τέλειο. Γενικότερα, τα conversations θα συνεχίσουν κάθε Κυριακή. Όπως είπα και στην πρώτη απόπειρα να γίνει το σημερινό live. Το έχουμε αλλάξει 3 φορές. Κάθε Κυριακή θα γίνονται conversations. Θα μιλάμε. Παιδιά, μπορείτε και εσείς να συμμετέχετε. Μπορείτε να μας στείλετε μήνυμα, είτε να ζητήσετε να μπείτε στο live για να πείτε και εσείς την άποψη σας πάνω σε ένα θέμα που σχολιάζουμε.
Είτε μας στέλνει ένα μήνυμα και μπορούμε. Τι λέει? Τα αστυνομικά δεν διαβάζονται γρήγορα. Ναι, δεν μπορείς να διαβάσεις γρήγορα αστυνομικό. Πρέπει κάπως να παρακολουθήσεις και το. Εγώ προσπαθώ να τα λύσω. Να λύσω το μυστήριο πριν βρούμε το τέτοιο. Για να πεις I knew it. Όχι για να πω I knew it, για να πω για να έχω λάθος, να έχω καταλάβει λάθος και να με κάνει να με εκπλήξει ο συγγραφέας στο τέλος. Εγώ το κάνω αυτό για να πω I knew it. Και το έκανα σε πολλές σειρές αυτό. Τέλειο. Το ξέρω. Είναι ένας ενθουσιασμός. Είναι και ένας από τους λόγους που μου αρέσουν τα spoilers, να σου πω την αλήθεια. Unpopular opinion. Ξέρω ότι είναι πολύ unpopular opinion. Εγώ λατρεύω τα spoilers. Τύπου, άμα θέλεις να με κάνεις hook σε μια ιστορία, δώσε μου ένα συγκεκριμένο spoiler. Κάτι που ξέρεις ότι άμα το ακούσω, το πιάσα κατευθείαν. Άπαξ και μάθω αυτό το spoiler. Χαλάει την ιστορία. Εμένα δεν μου τη χαλάει. Με ενοχλεί όταν θα μου κάνεις. Ορίστε, με τη Δέσποινα θα κάνω παρέα. Εμένα με χαλάει πάρα πολύ όταν μου κάνεις spoiler τη στιγμή που διαβάζω. Όταν έχω το βιβλίο στο χέρι μου και μου πεις κάτι, μετά με έχασες. Τελείωσε. Πάει. Ή αντίστοιχα, όταν βλέπω την ταινία και μου κάνεις το spoiler, δεν μ' αρέσει. Σταμάτα, κλείσει την ταινία. Αλλά αν με πιάσει σε άσχετο τόπο και χρόνο και μου πεις για αυτό το βιβλίο, ξέρω εγώ, γίνεται αυτό κάποια στιγμή, το έχεις διαβάσει, θα πω γιατί δεν το έχω διαβάσει, πάμε να το πιάσουμε. Λειτουργεί κάπως ανάποδα σε μένα. Και περιμένω να δω μέχρι να φτάσει σε αυτό το σημείο πώς το έχει στήσει μέχρι εκεί και αντίστοιχα πώς το εξελίσσει. Γενικότερα προσπαθώ να μην κάνω spoilers βέβαια στα social, γιατί ξέρω ότι ο περισσότερος κόσμος δεν τα θέλει. Το μόνο spoiler θα πω, άμα κάποιος ξέρει ότι έχει διαβάσει το βιβλίο, άμα πέθανε κάποιος. Πέθανε τάδε, ή άμα διαβάζει ένα αστυνομικό μοντέλο και εδώ έχει διαβάζει Δέσποινα. Μήπως είναι αυτός ο ένοχος? Μήπως είναι αυτός ο ένοχος? Τι ωραία που ήταν η συζήτηση σήμερα. Πιάσαμε τόσο πολλά θέματα. Ναι. Το πήγαμε λίγο έτσι. Θα κάνουμε κεφαλαίωση σε άτομα που μείνανε. Αύριο κυκλοφορεί το Άσαν Folklore από εκδόσεις Writing Nook. Έχει τελειώσει η πρώτη έκδοση, πάμε στη δεύτερη. Μπορείτε να βρείτε την ιστορία μου, το τίτλο δεν το θυμάμαι, νομίζω έχω βάλει κόκκινο νήμα. Το κόκκινο νήμα είναι. 3 φορές το έχω αλλάξει, γι' αυτό το λέω. Αλήθεια. Ναι, τι το είχα. Στην αρχή το είχα μύθος ή πραγματικότητα. Γιατί μέσα στο κείμενο υπήρχε το μύθος στην πραγματικότητα. Άμα το θυμάσαι καθόλου. Το θυμάμαι, πώς δεν το θυμάμαι. Αλλά επειδή στην ιαπωνική κουλτούρα έχουν το κόκκινο νήμα που συνδέει τις δύο ζωές των ανθρώπων. Τα δαχτυλάκια. Ναι, και είπα να το βάλω κόκκινο νήμα. Μ' άρεσε πάρα πολύ να ξέρεις. Με το κατάλαβα κατευθείαν ότι αυτή είναι η αναφορά και λέω ναι. Και επίσης και έχω βάλει και ένα τραγούδι το οποίο είναι το πιο hot τραγούδι και το προηγούμενο χρονιανό και αυτό. Το Dark Aria, το ξέρεις, το έχεις ακούσει? Παίζει, άμα δεν το ακούσω τώρα δεν θυμάμαι τίτλους. Είναι από το Solo Leveling, εκεί έγινε γνωστό. Μπορεί γι' αυτό να μην το ξέρω, δεν έχω δει ακόμα. Το τραγούδι επειδή παίζει και πολύ σε TikTok και Instagram, γι' αυτό λέω ότι είναι το πολύ hot. Μπορεί να το έχω ακούσει, δεν ξέρω. Το συνδυάσω τόσο πολύ έτσι στο μυαλό μου που λέω είναι υπερτέλειο. Εγώ παιδιά μέσα στο Asian. Εγώ παιδιά μέσα στο Asian έχω γράψει ένα ποίημα το οποίο λέγεται «Η αλήθεια του Γιλγαμές» και λίγο πιάνει το κομμάτι φαντασία αλλά πιάνει και ένα σχετικά κοινωνικό ζήτημα το οποίο δεν μπορώ να πω γιατί άμα το πω θα χαλάσει όλο το ποίημα, οπότε κρίμα είναι. Αυτό. Έχω γράψει εγώ. Γενικά στις συλλογές μας γράφω ποίηματα, κατά βάση. Μόνο στο Nocturnal Creatures. Αλλά 13 άτομα δεν θα είμαστε. Είμαστε συνολικά 12 άτομα. 12. Πες μας τα άλλα 10. Τι περιλαμβάνει? Βεβαίως. Φυσικά. Λοιπόν, αρχικά η Σερένα Ιστεριανή, η οποία μας παρακολουθεί από την αρχή του live, είναι μέσα στους συγγραφείς. Έχει γράψει επίσης ιστορίες μέσα, γιατί ο καθένας έχει γράψει μία ιστορία. Ο Κοσμάς ο Κωνσταντινίδης, η Ισαβέλα Πρίτσα, η Βιβί Κανάρη, η Ειρήνη Τοπάλογλου, η οποία έχει κάνει και εικονογράφηση στην ιστορία της.
Okay. Ο Αντώνης ο Μαμονάς, η Μάουρα η Ρομπέσκου, που έχει γράψει σε όλες τις ιστορίες μας και έχει γράψει και το βιβλίο που ανέφερα πριν, «Η ευτυχία που δεν έζησε». Έχει γράψει η Αλεξάνδρα Νικολάου, που είναι από την Κύπρο. Είναι η πρώτη συγγραφέας μας που έρχεται, που είναι από Κύπρο και χαιρόμαστε πάρα πολύ που επεκτηνόμαστε πλέον και εκτός Ελλάδας. Η Χαρά Κωστοπούλου, η Βασιλική Διαμάντη και βέβαια εσύ και εγώ. Και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί βλέπω ονόματα να ξαναέρχονται, να ξαναεμπιστεύονται κείμενά τους στη Writing Nook, που επιστρέφουν από συλλογές προηγούμενες, που έρχονται με δικά τους μεμονωμένα έργα στη Writing Nook. Λατρεύω να βλέπω ότι μας εμπιστεύεστε, γιατί ξέρω ότι καταλαβαίνετε κατά αυτόν τον τρόπο πόσο πολύ αγαπάμε τη συγγραφή, αγαπάμε τα έργα σας και πόσο πολύ θέλουμε να βοηθήσουμε τους συγγραφείς να βρουν το κοινό τους. Για τη Στεριανή πες μας, τι έχει γράψει, μας παρακολουθεί. Η Στεριανή, τι επέλεξε. να το πούμε και αυτό, η Στεριανή έχει γράψει την πρώτη ιστορία που υπάρχει μέσα στο βιβλίο. Δηλαδή, το βιβλίο ξεκινάει και γράφει το όνομά της. Στεριανή, να ορίστε, μπορείς να χαρείς με αυτό. Κοίταξε, μου άρεσε πάρα πολύ γιατί έχει πάρα πολλά στοιχεία θαλάσσια. Εγώ έχω μια τρελή σύνδεση με τη θάλασσα και με το υγρостοιχείο γενικότερα. Οπότε με το που είδα ότι έχει στοιχεία θαλασσινά μέσα, το αγάπησα, το λάτρεψα. Έχει βεβαίως και λίγο πιο συναισθηματικό περιεχόμενο. Δεν θέλω να τη καλάσω το story. Είναι μια πολύ γλυκιά ιστορία. Αυτό τι επέλεξε, δηλαδή, από πού εμπνεύστηκε. Θα σου πω, είναι μια πάρα πολύ γλυκιά ιστορία από ότι έχει να κάνει με τη Βαβυλώνα. Με την βαβυλωνιακή κοσμογονία. Από εκεί εμπνεύστηκε η γλυκιά μας η Στεριανή και έχει πιαστεί από εκεί και έχει γράψει τη δικιά της την ιστορία. Έχει να κάνει με τη θεά την Diamant. Τα έχω μπροστά μου, παιδιά, γιατί δεν τα θυμάμαι όλα απ' έξω τα ονόματα, οπότε όπως καταλαβαίνετε πρέπει κάπως να το δω. Είναι μια ιστορία που σε τραβάει, δεν μπορείς να την αφήσεις. Άπαξ και το ξεκινήσεις, πάει, τελείωσε. Χαμογελάω σαν χαζό. Να χαμογελάς συνέχεια, χαζό δεν είσαι, και το χαμόγελο σου πάει. Οπότε να το βλέπω πιο συχνά στο πρόσωπό σου, κυρία μου. Αυτά. Για το Asian θα πω εγώ. Όπως είπα, η Ειρήνη Τοπάλογλου έχει κάνει και εικονογράφηση στην δικιά της ιστορία, όπως έχει κάνει εικονογράφηση και στην προηγούμενη ιστορία που έγραψε μέσα στο Ethereal Creatures. Επίσης ένας πάρα πολύ ταλαντούχος άνθρωπος και στο κομμάτι της λογοτεχνίας και στο κομμάτι της ζωγραφικής. Και πολύ καλός άνθρωπος προσωπικά, δηλαδή την έχω γνωρίσει υπέροχη. Έχω γνωρίσει τους περισσότερους από τους συγγραφείς μας πλέον που έχουν γράψει μέσα στο βιβλίο. Είναι κανένα δυο άτομα που δεν τα ξέρω από κοντά, δεν τα έχω γνωρίσει προσωπικά, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να το κάνω. Εννοείται πως. Το Κοσμά γνώρισα πρόσφατα. Το Κοσμά το γνώρισα πέρσι στο Fantasy Festival, είναι υπέροχος άνθρωπος και λατρεύω και τη γραφή του. Ποιος άλλος? Με την Αλεξάνδρα και τη Μάουρα συμμετέχουμε στο The Dark Legends of the World. Νομίζω ότι είναι και η Μάουρα. Την είχα γνωρίσει στην παρουσίαση του βιβλίου. Νομίζω ότι συμμετέχει και αυτή. Δεν θυμάμαι. Συμμετέχει η Μάουρα, ναι. Και η Αλεξάνδρα συμμετέχει στο The Dark Legends. Μετά τη Βασιλική τη ξέρω από τα social, δεν έχουμε γνωρίσει από κοντά. Και εγώ τη Βασιλική από τα social, νομίζω. Είμαστε μαζί στο Book Club. Οκ. Τι ξέρω έτσι από τα social. Τους άλλους δεν τους ξέρω. Πρώτη φορά τους διαβάσα. Ελπίζω να σου αρέσει η γραφή της όσο αρέσει και σε εμάς. Πραγματικά. Όλους θα τους διαβάσω. Και να μας πεις ποια ιστορία σ' άρεσε περισσότερο, πέρα από τη δικιά σου. Πολύ ευγενικά. Γι' αυτό είπα πέρα από τη δικιά σου. Πέρα από τη δικιά μου, μόνο η δικιά μου. Κοίταξε, εγώ λατρεύω γιατί έχουμε συσσωρεύσει πάρα πολύ ταλαντούχα άτομα μέσα σε ένα βιβλίο και πολύ το χαίρομαι. Και είναι και η μεγαλύτερη συλλογή μας so far. Δηλαδή, κάθε χρόνο η συλλογή μεγαλώνει σε έκταση και το χαίρομαι. Βλέπω τα παιδιά μου και εγώ να μην. Το λέξαμε, πρέπει να το αυξήσουμε λίγο. Λέω τώρα. Έτσι, 1-2 παραπάνω λέξεις. Λέσε. Κάτι να κάνω, κάπως να το. Εγώ θα σου πω από τη δικιά μας εμπειρία, εγώ και εσύ μεταξύ μας. Θα ήθελα να μπορώ να γράψω λίγο παραπάνω. Νομίζω σε είχα πείξει. Εγώ τρεπόμουν και όλους να στέλνω.
δεν με είχε πρίξει καθόλου και άλλοι συγγραφείς μου το ζητήσανε να γράψω λίγο παραπάνω, δεν μου βγαίνει τόσο μικρό. Γενικότερα, απλά προσπαθούμε να έχουμε και λίγο πολύ ένα μπούσουλα. Δηλαδή, εντάξει, τώρα θα ξεφύγει και λίγο και αν είναι και αναγκαίο για την ιστορία, γιατί όπως είπα και πριν, κάποιες ιστορίες δεν μπορείς να τις μικρύνεις και άμα τις μικρύνεις χάνουν πράγματα. Οπότε είμαστε σχετικά ευέλικτοι σε κάποια αρχή όρια. Δηλαδή, είχα συγγραφέα που κόντεψε να γράψει 20.000 λέξεις. Λέω, όπα, περίμενε. Αυτό δεν είναι διήγημα. Κοίτα, όχι, αυτό σου λέω ότι πρέπει να είναι σε λογικά πλαίσια, διήγημα. Απλώς, δεν θυμάμαι τι όριο είχατε. Ή 5 ή 7.000, δεν είμαι σίγουρη. Σε γελάσου. 5 μάλλον θα είχατε. Μάλλον 5 είχαμε. Για αυτό ότι το λογικό πλαίσιο δεν είναι να γράψεις 1.000 παραπάνω, αλλά να γράψεις το διπλάσιο. Δεν είναι λογικό πλαίσιο, ξεφεύγεις μετά. Δεν είναι. Πόσο μάλλον είναι 20.000 σου λέω ότι κόντεψε να φτάσει. Εκεί μεταγράψει ένα άλλο διήγημα. Λοιπόν, οπότε σήμερα μιλήσαμε για τη συλλογή μας. Όπως είπα, αυτή τη στιγμή υπάρχουν 3 καλέσματα συνολικά. 2 για συλλογές διηγημάτων, το Ethereal Volume 2 και το Aquatic Volume 2. Υπάρχει και το call το μεγάλο των 5 χρόνων, τη γιορτή των 5 χρόνων, που αφορά προσωπικές εκδόσεις, με μονομένα βιβλία παραδοσιακής έκδοσης, με ένα μικρό φύση συμμετοχής. Αυτό για πες μας λίγο παραπάνω, αφού θα ανέβει και μετά σε social. Αυτό ο συγγραφέας θα έχει τα δικαιώματα πλήρως, θα πληρώνεται από τις πωλήσεις του, τι θα γίνει? Θα έχει τα δικαιώματα πλήρως, υπάρχει ένα φύση συμμετοχής, γιατί κάπως πρέπει να ισορροπήσουμε το ότι θα έρθουν πάρα πολλά, ήδη έχουν έρθει πάρα πολλά βιβλία, οπότε κάπως έπρεπε να ισορροπήσει όλο αυτό. Γιατί ως στιγμής τις συλλογές μας είναι δωρεάν συμμετοχή. Δηλαδή, μια συλλογή το χρόνο το κρατάμε με δωρεάν συμμετοχή, αλλά επειδή έρχονται πάρα πολλά πράγματα και επειδή είμαστε ενεμένη ομάδα, αλλά είμαστε μια μικρή ομάδα ακόμα, κάπως πρέπει αυτό να ισορροπιστεί. Οπότε, βάλαμε ένα φιλικό φύση συμμετοχής για να μπορέσει κάπως όλο αυτό να ισορροπιστεί. Το οποίο είναι 2 καφέδες, παιδιά, το φύση συμμετοχής, μην το λέει, ακούτε έτσι. Είναι 7 ευρώ για τις συλλογές. Είναι 7 ευρώ για τις συλλογές και 15 ευρώ για το βιβλίο το ατομικό, που θεωρώ ότι είναι ένα πάρα πολύ λογικό φύ, δεν είναι κάτι εξωπραγματικό. Είναι αυτό που λες και εσύ, 2 καφέδες. Πλέον ο καφές έχει πάει στα 5 ευρώ, οπότε ναι, είναι 2 καφέδες. Άμα πίνεις στο Starbucks είναι 2 καφέδες, είναι 7,5 ευρώ. Αυτό σκέφτηκα κι εγώ. Λοιπόν, όμως, ναι, για να απαντήσω, ο συγγραφέας θα κρατήσει προφανώς τα δικαιώματα του βιβλίου, θα γίνουν κανονικά συμβόλαια. Θα πληρώνεται κατά το βιβλίο του, ναι. Είναι παραδοσιακή έκδοση. Θα έχει κέρδος επί αυτού. Τώρα, θα γίνει κανονικά επιμέλεια, επαγγελματική. Θα δουλέψουμε και εμείς και ο συγγραφέας πάνω στο κείμενο, ακόμα και αφού μας το στείλει, με σχόλια ακριβώς όπως τα κάνουμε σε όλες τις εκδόσεις μας. Θα γίνουν επαγγελματικά εξώφυλλα, θα γίνει κανονικά σελιδοποίηση. Θα είναι κατά βάση, κατά παραγγελία τα βιβλία, τα φυσικά αντίτυπα. Κάθε φορά που θα συγκεντρώνονται 20 προπαραγγελίες, τότε θα τυπώνονται και θα αποστέλλονται 1 προς 1. Οπότε καλό θα είναι, άμα σκέφτεστε πολύ να κάνετε αγορά, συγκεντρωθείτε όλοι μαζί να γίνει μια συνολική παραγγελία για να είναι και πιο σύντομος αυτός ο χρόνος. Αντίστοιχα, τα e-books θα είναι μονίμως online. Και θα προσπαθήσουμε να έχουμε και ένα μικρό στόκ για τις εκθέσεις που έρχονται. Γιατί και στο Fantasy Festival θέλουμε να έχουμε κάποια αντίτυπα από τα βιβλία αυτά. Και είναι και ένα ακόμα φεστιβάλ το οποίο θα συμμετάσχουμε φέτος. Το οποίο δεν έχει ανακοινωθεί ακόμα. Δεν έχει ανακοινωθεί ακόμα, δεν μπορώ να σας πω, αλλά θα σας πω σύντομα. Σε ποια πόλη μπορείς να μας πεις? Τι? Σε ποια πόλη θα γίνει? Είναι στην Αθήνα. Τι να σε κάνω στην Αθήνα, δηλαδή τη Θεσσαλονίκη. Θέλω πάρα πολύ να ανέβουμε στη Θεσσαλονίκη. Γενικότερα, επειδή, όπως είπα και πριν κάποια στιγμή μέσα στις πολλές αλλαγές live που κάνουμε, το σκοπός μας είναι να ανέβουμε μόνιμα πάνω. Δηλαδή, η έδρα θα μεταφερθεί στη Χαλκιδική, ούτως ή άλλως. Οπότε, σε λίγα χρόνια θα έχετε το μονοπόλιο, παιδιά, θα μας βλέπετε συνέχεια, οπότε κάντε λίγο υπομονή. Αλλά γενικά θέλουμε να οργανώσουμε, όπως είπα, παρουσιάσεις και στη Θεσσαλονίκη.
Γιατί και πολλοί από τους συγγραφείς μας και πολλοί από τους αναγνώστες μας είναι στη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή, εγώ που βλέπω τις παραγγελίες που γίνονται, έχουμε στείλει σχεδόν τα διπλάσια θέματα στο βόρειο μέρος της Ελλάδας σε σχέση με το νότιο. Οπότε, αρχικά, σας αγαπάμε όσο μας αγαπάτε κι εσείς. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε κάτι και στη Θεσσαλονίκη. Δεν ξέρω πόσο σύντομα θα καταφέρουμε να το κάνουμε. Αλλά σίγουρα είναι στα σχετικά άμεσα σχέδιά μας να κάνουμε κάτι και στη Θεσσαλονίκη. Δεν ξέρω αν έχεις κάποια άλλη ερώτηση σχετικά με το call των 5 χρόνων. Νομίζω πως τα έχω ψιλοκαλύψει όλα. Είναι σε fantasy θεματικές. Είναι σε fantasy θεματικές. Μπορείτε να φανταστείτε, το έχει. Δηλαδή, ό,τι μπορεί να κάνει ρομάντες θέλετε. Με λυκάνθρωπους είναι και αυτό μέσα στη θεματική. Science fiction είναι και αυτό. Glitter RPG είναι και αυτό. Ό,τι θέλετε το έχει μέσα. Ναι, νομίζω πως έχουμε πιάσει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι fantasy. Γιατί και εμείς σαν αναγνώστες μας λείπει το fantasy από την ελληνική εκδοτική σκηνή και αντίστοιχα και σαν εκδότες θέλουμε να φέρουμε πιο πολύ fantasy στην Ελλάδα, γιατί ξέρουμε πόσο πολύ το αγαπάτε όλοι, οπότε γιατί να μην έρθει. Καιρός του είναι να έρθει, έχει καθυστερήσει να έρθει, οπότε πάμε λίγο. Νομίζω είναι το fantasy τώρα. Ναι, είναι ξεκάθαρα. Μόνο fantasy. Μόνο. Κατά ένα 80%. Ας αφήσουμε και ένα μικρό κενό για τα υπόλοιπα. Γιατί είναι και άλλα πράγματα που ετοιμάζουμε που ξεφεύγουν και από το fantasy, αλλά αυτό σε δεύτερο χρόνο. Ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Μ' αρέσει το λογοπαίγνιο αυτό, θα μπορούσα να το έχω γράψει εγώ. Τέλειο. Νομίζω πως για το call πρέπει να τα έχω καλύψει όλα. Δεν νομίζω ότι έχω αφήσει κάτι. Ναι, όχι, θα καλύψεις νομίζω όλα, ναι. Ωραία, ωραία. Συγγνώμη, ένα πράγμα που όντως δεν είπα, ότι ό,τι αφορά τα συλλογικά έργα τώρα, το Ethereal, το Volume 2 και το Aquatic, το Volume 2, οι συγγραφείς κρατάνε τα πνευματικά δικαιώματα του βιβλίου τους, προφανώς, της ιστορίας τους, προφανώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Οπότε, αντίστοιχα, αν θέλουν να το εκμεταλλευτούν και σε δεύτερο χρόνο με κάποιον τρόπο, επίσης μπορούν. Από εμάς δεν έχουν πρόβλημα. Νομίζω το ξέρεις κι εσύ, έχεις εκδώσει κι εσύ. Ναι, το call είναι και στα ελληνικά και στα αγγλικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Αναστασία. Οπότε, όσοι έχετε αγγλικό κείμενο, όπως ήδη έχουν έρθει αγγλικά κείμενα, μπορείτε να το στείλετε. Δεν υπάρχει περιορισμός σε αυτό το κομμάτι, στη γλώσσα. Και εσύ, Φιλαρέτη, που είσαι στην Ισπανία, μπορείς να μου στείλεις ένα ισπανικό έτσι για της γλώσσας. Άμα μου στείλει ισπανικό, να μου στείλει και επιμελητή. Όμως, γιατί ισπανικά δεν ξέρω. Συγγνώμη. Ισπανικά ακόμα δεν ξέρω τουλάχιστον. Θα μάθω κάποια στιγμή, άμα μόλις μάθω. Νομίζω, για τις συλλογές και για το call. Αυτά, ναι. Τι άλλο, μιλήσαμε για θέματα συγγραφικά και αναγνωστικά, όπως είναι ο φεμινισμός, όπως είναι η γυναική κακοποίηση, όπως είναι... Τι άλλο είπαμε, που είπαμε πολλά θέματα πλάκα-πλάκα. Καλύψαμε νομίζω πάρα πολλές θεματικές σε αυτό το live. Είπαμε για κριτικές βιβλίων, είπαμε για αντικειμενική, για alpha readers, beta readers. Άμα πολύ σημαντικό. Εγώ λέω ότι χρειάζονται. Και εγώ λέω ότι χρειάζονται. Νομίζω ότι είναι ομοφωνία σε αυτό το κομμάτι. Είπαμε ότι κάποιο βιβλίο είναι fantasy romance δεν σημαίνει ότι είναι μόνο romance και δεν έχει fantasy το αντίθετο. Σωστά, πολύ σωστά. Είναι ισορροπία αυτών των δύο, το οποίο μπορεί να έχει 20% romance, 80% fantasy. Δεν θα δείτε ποτέ το αντίθετο, να έχει 80% romance. Συνήθως είναι ισόποσα, μοιράζονται τα δύο. Σωστά. Τα καλύψαμε, λέει, όλα τα ωραία η Ευτεριάνα. Χαιρόμαστε. Εντάξει, υπάρχουν πολλά πράγματα ακόμα τα οποία μπορούμε να καλύψουμε. Γι' αυτό και θα συνεχίσουν να γίνουν τα lives. Και γι' αυτό να περιμένουμε το Volume 2. Volume 2, βεβαίως. Όπως ξαναείπα πριν, ξαναλέω και τώρα, όποιος θέλει να συμμετέχει στα live μπορεί είτε να μας στείλει ένα μήνυμα προσωπικό στα social, είτε και τώρα μπορεί να το ζητήσει και ενδεχομένως και τώρα έχουμε χρόνο, αν θέλετε, να πούμε κάτι επιπλέον. Βέβαια, βασικά τι έχει πάει. Έχει πάει 10 και 10. Τώρα πήγε 10 ντάνε. Οπότε μάλλον σιγά σιγά πρέπει να το... Έχει να κάνει και ένα κανονικό spoiler για το επόμενο σχέδιο. Ένα κανονικό spoiler για το επόμενο σχέδιο. Τι spoiler να κάνω τώρα απ' όλα.
Ποιος είναι ο επόμενος καλεσμένος μας? Ο επόμενος καλεσμένος μας. Δεν Ναι. έχουμε κλείσει ακόμα επόμενο καλεσμένο, δεν ξέρω. Ξέρεις, αυτή τη στιγμή έχει κολλήσει το κεφάλι μου, γιατί έχουμε τόσα πολλά σχέδια. Ποιο να πω? Τι spoiler να κάνω? Επειδή η Αναστασία είναι και μέλος της ομάδας μας. Αναστασία, θες να μου στείλεις ένα PM, να μου πεις τι να σποιλάρω απ' όλα? Τι να πούμε. Κοιτάξτε, περιμένουμε και κάποια παιδικά βιβλία σίγουρα. Έχουμε βγάλει και γι' αυτό call. Οπότε όποιος γράφει παιδικό, γιατί καλώς ή κακώς, εγώ προσωπικά διαβάζω από πάρα πολύ μικρή. Οπότε θεωρώ ότι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχουν βιβλία που να μπορούν να τα διαβάσουν και μικροί αναγνώστες. Χαχαχα, διάλεξε, λέει. Θα διαλέξω. 100 πράγματα κάνουμε ταυτόχρονα. Για το δικό σου είπαμε. Για το δικό μου είπαμε. Για το δικό μου είπαμε, ναι. Άλλο spoiler. Ετοιμάζουμε ένα βιβλίο. Το οποίο δεν θα είναι ατομικό, θα είναι συλλογικό, είναι κάπως σε secret project. Και αυτό fantasy. Έχουμε μαζευτεί αρκετοί συγγραφείς και έχουμε πιάσει από ένα είδος μαγείας, να το πω έτσι, να το θέσω έτσι. Το οποίο έχει ξεκινήσει και γράφεται και στείλουμε σιγά σιγά όλοι μαζί τον κόσμο. Φτιάχνουμε όλοι μαζί μια ιστορία που θα μας φέρει τη μαγεία λίγο πιο κοντά στη δικιά μας, στο δικό μας βεληνικές, να το πω έτσι. Είναι συλλογικό έργο, όπως είπα, ο καθένας θα πιάσει από ένα μέρος και απλά περιμένω να ολοκληρωθεί και να μπορέσετε να το δείτε και αυτό. Δεν μπορώ να αποκαλύψω πολλά πράγματα σε αυτό το κομμάτι ακόμα. Είναι κάποιοι συγγραφείς που έχουμε συνεργαστεί στο παρελθόν, κάποιοι συγγραφείς που πρώτη φορά συνεργαζόμαστε μαζί τους. Είναι μια πολύ δυνατή ομάδα και ανυπομονώ να έρθει στα χέρια σας. Και εμείς ανυπομονούμε να το δεχτούμε με χαρά. Ξέρουμε περίπου πότε θα ολοκληρωθεί? Όχι, δεν έχουμε ιδέα. Φαντάζομαι τώρα ξεκίνησε να γράφετε, οπότε δεν ξέρω ακόμα. Αυτό δεν μπορώ να το πω, δεν το γνωρίζω. Θα δείξει. Δεν θέλουμε να βιαστούμε, γιατί θέλουμε να γίνει όμορφη δουλειά. Θέλουμε να δέσουν, επειδή το να οργανώσεις πάρα πολλές εγγραφικές πένες μαζί είναι δύσκολο. Γιατί ο καθένας γράφει με το δικό του στυλ, ο καθένας γράφει με τη δικό του λογική. Οπότε θέλει μια οργάνωση. Και θέλουμε χρόνο. Οπότε θέλουμε να πάρουμε τον χρόνο να στηθεί όμορφα, να στηθεί σωστά και να βγει να βγει το πιο αξιοπρεπές αποτέλεσμα που μπορεί να συμβεί. Πιο καλό από το Άσεν δεν θα είναι, εγώ στο λέω από τώρα, επειδή συμμετέχω. Εντάξει λοιπόν. Εντάξει λοιπόν. Δεν ξέρω ποιοι θα είναι άλλοι συγγραφείς, συνάδελφοι. Είναι και κάποιοι συγγραφείς που τους ξέρεις και τους αγαπάς, να ξέρεις. Δεν θα σου πω ποιοι, δεν μπορώ ακόμα. Αλλά γίνεται όμορφη δουλειά. Τους αγαπάς πάρα πολύ. Γίνεται όμορφη δουλειά. Απλά θέλουμε χρόνο και θέλουμε να γίνει σωστά η δουλειά και θέλουμε να γίνει το δυνατόν με αγάπη. Θα γίνει, όλοι θα γίνουν. Και αν σας ακούγεται ενδιαφέρον, μπορείτε να μας πείτε, μας έχουν υπόψη για τα επόμενα, γιατί θα το συνεχίσουμε και αυτό σαν ιδέα. Ισχύει και αυτό. Θα συνεχιστεί, δεν θα μείνει στο πρώτο. Θα υπάρχει και επόμενο. Ενδεχομένως και τρίτο, θα δείξει πόσο πολύ θέλουμε να το συνεχίσουμε. Όχι θέλουμε, πόσο πολύ θέλετε κι εσείς σαν συγγραφείς και σαν αναγνώστες. Γενικότερα υπάρχει η διάθεση να μην μείνει στο πρώτο. Για μαγεία και θα τις βρω την καλύτερη εγώ. Εντάξει λοιπόν. Τέλεια. Αυτά. Λίγο πολύ. Έχουμε πει για τα μελλοντικά μου σχέδια, τα προσωπικά. Έχουμε πει για τα μελλοντικά σου σχέδια, τα προσωπικά. Τι όμορφα ενθουσιάζομαι. Εγώ να δεις πως ενθουσιάζομαι, που δεν μπορώ να μιλήσω και κανονικά με ξέρεις. Δεν μπορώ να το βουλώσω. Ναι, πιάσαμε πολλά όμορφα λογοτεχνικά θέματα και πράγματα που θίγει η λογοτεχνία και πιο κοινωνικά. Νομίζω πως κάπου εδώ ήρθε η στιγμή να χαιρετήσουμε για σήμερα. Για σήμερα θα αποχαιρετήσουμε, οπότε όποιος δεν έχει πάρει το βιβλίο ακόμα να πάει να κάνει προπαραγγελία στο writing.gr. Μπορείτε να το πάρετε με Box Now και δυνατότητα και μέσα. Να σας λιγουρέψω.
Δεν σε Πες μου, βλέπουμε γάμο. όμως. Δεν με βλέπετε. Όχι, είσαι μαύρη. Είμαι μαύρη. Γιατί είμαι μαύρη? Γιατί μας είπες ότι δεν σε βλέπουμε για να σε ακούμε. Τι? Δεν σε βλέπουμε τόση ώρα. Με έχεις μπερδέψει. Ή με τρολάρεις. Δεν έχω καταλάβει. Συγγνώμη. Όχι, εγώ αυτή τη στιγμή βλέπω εσένα κενό, μαύρο. Αλήθεια. Πες μας αν τη βλέπεις. Α, Σε σε βλέπουμε, βλέπουν, ναι. εγώ δεν σε βλέπω. Εγώ έχω το πρόβλημα τότε. Μάλλον. Τρώγεται. Όχι, εμένα μου μαύρησε η οθόνη, όμως δεν σου βγάλω φωτογραφία. Οκ, δεν ξέρω γιατί. Όχι, Εγώ δηλαδή. Ρε, ήθελα απλά να σας περίμενε, δείξω το εξώφυλλο. όχι, περίμενε να δεις, ότι δεν σε λέω ψέματα, έχω και δύο κινητά. Ρε, σε πιστεύω, αλλά μάλλον είσαι ο μόνος που δεν με βλέπει. Όλοι σε βλέπουν εκτός από μένα. Ναι, δεν ξέρω γιατί. Εγώ, παιδιά, το εξώφυλλο ήθελα να σας δείξω, να σας λιγουρέψω λιγουλάκι. Φαίνεται. Οπότε να πάτε να πάρετε όλοι το Asian Folklore, γιατί συμμετέχω εγώ και άλλοι 11 άνθρωποι. Και θα δείτε πολύ ωραίες ιστορίες. Και εικόνες, γιατί είπαμε ότι μία από τις συγγραφές μας έχει κάνει και εικονογράφηση στην ιστορία της. Αχ, θέλω κι εγώ. Την επόμενη φορά θα μου πεις, θα την κάνω εγώ εικονογράφηση. Οκ. Αυτά. Εμείς κάπου εδώ θα σας αφήσουμε, θα σας καληνυχτήσουμε. Επεισοδιακό το πρώτο live. Μπήκαμε και βγήκαμε 3 φορές, γιατί εντάξει, συμβαίνουν αυτά. Ό,τι γίνεται αυτά. Αυτό. Ήταν για να σπάσει γκίνια, εγώ αυτό θα πω. Αυτό και νομίζω είναι όλο ok. Ήταν πολύ ωραίο. Και Χάρηκα που με πάρα πολύ που μιλήσαμε. Και ελπίζω να σε ξανακαλέσουμε και να ξανάρθεις. Και θα σας ξανάρθω σίγουρα. Έγινε, να πείσουμε και άλλα θέματα. Θεϊκή παρουσίαση που σας ετοιμάζει για το Asian Folklore. Δεν θα είστε έτοιμοι γι' αυτό. Δεν την έχω δει, παιδιά, να ξέρετε. Και εγώ έτσι, surprise θα είμαι. Surprise θα είμαι. Τώρα μόλις το προλάβω, θα έρθει πολύ μεγάλη έκπληξη. Τέλεια. Αυτά. Λοιπόν, παιδιά, από μένα καλό βράδυ. Να πίνετε νεράκι, μην το ξεχάσετε. Να πίνετε νεράκι. Να διαβάζετε βιβλία που αγαπάτε, γιατί η λογοτεχνία και η τέχνη είναι για να μας ενώνει, όχι για να μας διχάζει. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, στο επόμενο live. Στο επόμενο βίντεο, καλά εντάξει, στο επόμενο live. Την Κυριακή. Αυτό, την επόμενη Κυριακή. Να συζητήσουμε και άλλα θέματα. Θα ανέβουν και σχετικές ανακοινώσεις. Σας ευχαριστώ. Νίκο, χάρηκα πάρα πολύ. Μέχρι το τέλος και εγώ χάρηκα, Ελίνα. Και να αναμένετε αυτά που θα έρθουν και από τους δυο μας. Αυτό. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Φιλάκια. Bye bye.